Το θέατρο της Κυριακής στο Τρίτο. Στην απόψινή μας εκπομπή θα ακούσουμε σε επανάληψη από το αρχείο της ελληνικής ραδιοφωνίας το έργο του George Bernard Shaw, το επάγγελμα της κυρίας Warren. Η ηχογράφηση έγινε το 1987 για την εκπομπή Θεατρική Βραδιά. Θεατρική Βραδιά. Ο μεταφραστής θα μας πει λίγα λόγια. Τη συγγραφική του για το θέατρο σταδιοδρομία την άρχισε ο George Bernard Shaw στα 1885 με τα σπίτια του Χήρου, το Χ με Ήτα. Το έργο πρωτοπαίχθηκε στα 1892 και το κοινό το δέχθηκε πολύ ψυχρά. Ακολούθησαν ο Γυναικάς στα 1893 και το επάγγελμα της κυρίας Warren στα 1894. Τα τρία αυτά έργα τα τύπωσε ο Shaw σε βιβλίο στα 1898 με το γενικό τίτλο «Δυσάρεστα έργα». Γιατί τα χαρακτήρισε δυσάρεστα, μας το λέει ο ίδιος στο πρόλογο του βιβλίου. Ο λόγος, γράφει, είναι ολοφάνερος. Η δραματική τους δύναμη χρησιμοποιείται για να αναγκάσει το θεατή να αντιμετωπίσει δυσάρεστα γεγονότα. Δεν υπάρχει αμφιβολία πως όλα τα έργα που πραγματεύονται με ειλικρίνεια τα ανθρώπινα πληγώνουν αναπόφευκτα την τερατώδη αλαζονία που του ρομαντισμού αποστολή είναι να την κολακεύει. Ειδικότερα για το επάγγελμα της κυρίας Warren και για τους λόγους που τον έσπρωξαν να το γράψει, δίνει ο ίδιος εκτεταμένες πληροφορίες, από όπου μεταφράζω μερικά αποσπάσματα. Το επάγγελμα της κυρίας Warren το έγραψα στα 1894 για να τραβήξω την προσοχή σε τούτη την αλήθεια. Ότι η αιτία της πορνείας δεν είναι η γυναικεία ανηθικότητα και η ανδρική ακολασία, αλλά απλούστατα το ότι υποτιμούμε την αξία της γυναίκας, την υποχρεώνουμε να εργάζεται περισσότερο και να πληρώνεται λιγότερο. Και το κάνουμε αυτό τόσο αδιάντροπα, ώστε οι φτωχότερες αναγκάζονται να καταφεύγουν στην πορνεία για να κρατηθούν στη ζωή. Πραγματικά, όλες οι ελκυστικές, χωρίς περιουσία γυναίκες, χάνουν χρήματα με το να είναι αναμάρτητα ενάρετες ή με το να κάνουν γάμους λιγότερο ή περισσότερο συμφεροδολογικούς. Αν στην πλατιά κοινωνική κλίμακα συναντούμε αυτό που λέμε αμάρτημα, συχνότερα από αυτό που λέμε αρετή, τούτο συμβαίνει απλούστατα γιατί το αμάρτημα το πληρώνουμε ακριβότερα. Καμία ομαλή γυναίκα δεν θα γινόταν επαγγελματικά πόρνη αν μπορούσε να βελτιώσει τη ζωή της με το να είναι ευυπόληπτη. Ούτε και θα παντρευόταν για χρήματα αν ήταν σε θέση να παντρευτεί από έρωτα. Η Αγγλική Λογοκρισία δεν επέτρεψε το ανέβασμα του έργου. Πρωτοπαίχθηκε στα 1902 στο θέατρο μιας ιδιωτικής λέσχης που δεν χρειαζόταν άδεια του λογοκριτή για να το παρουσιάσει στα μέλη της. Αλλά και εκεί μόνο σε 2 παραστάσεις. Πέρασαν 23 ολόκληρα χρόνια πριν ξαναπαιχθεί το έργο σε λονδρέζικο θέατρο. Με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο άλλαξαν τα ήθη, άλλαξε και ο κώδικας της κοινωνικής ηθικής και η παρουσίαση του επαγγέλματος της κυρίας Warren στο θέατρο Regents στα 1925 έγινε δεκτή χωρίς απαγορεύσεις και χωρίς πουριτανικές αντιδράσεις. Στην Αθήνα πρωτοπαίχθηκε από το θίεσο της Μαρίκας Κοτοπούλη με την ίδια στον επώνυμο ρόλο και στα 1967 από το θίεσο του Εθνικού Θεάτρου με πρωταγωνίστρια τη Μέρη Αρώνη στη μετάφραση που θα ακούσουμε τώρα. George Bernard Shaw. Το επάγγελμα της κυρίας Warren. Παίζουν με τη σειρά που ακούγονται οι ηθοποιοί: Γιάννης Λαμπρόπουλος, Αφήγηση; Μάκης Ρευματάς, Τρέντ;
Χλοηλιάσκου, Βιβί. Μέρι Λαλοπούλου, κυρία Γουόρεν. Βίρον Πάλης, Κρόφτς. Γιάννης Σαβαΐδης, Φρανκ Γκάρτνερ. Τάσος Ιφάντης, εδεσιμότατος Σαμουήλ Γκάρτνερ. Μουσική επιμέλεια Άκης Λιμούρης. Ρύθμιση ήχου Χριστίνα Σκάντζικα. Παραγωγή Βίκη Μουνδρέα Ποντίκα. Σκηνοθεσία Λάμπρος Κωστόπουλος. Καλοκαιριάτικο απόγευμα στον κήπο εξοχικού σπιτιού, στην ανατολική πλαγιά ενός λόφου, λίγο νοτιότερα από το Χάσλεμερ, στο Σάρεϊ. Ένας καμπυλωτός φράχτης κλείνει ολόκληρο τον κήπο και αφήνει μόνο μια αυλόπορτα. Ένα γυναικείο ποδήλατο είναι στηριγμένο στον τοίχο. Μια μεγάλη πάνινη ομπρέλα μπηγμένη στη γη σκιάζει το μέρος του κήπου όπου βρίσκεται εξαπλωμένη μια κοπέλα που διαβάζει και κρατεί σημειώσεις. Δίπλα της μια στίβα βιβλία και αρκετό χαρτί για γράψιμο. Ένας κύριος εμφανίζεται από το πίσω μέρος του σπιτιού. Έχει κάτι το καλλιτεχνικό επάνω του. Το ντύσιμό του είναι φροντισμένο, αν και όχι τυπικό. Η φυσιογνωμία του είναι ζωηρή και εκφραστική και οι τρόποι του είναι πολύ συμπαθητικοί και ευγενικοί. Φαίνεται αβέβαιος για το δρόμο που ακολουθεί. Κοιτάζει επάνω από το φράχτη, παρατηρεί το μέρος με προσοχή και βλέπει την κοπέλα. Συγχωρείτε, μπορείτε να μου πείτε από πού θα πάω στο Χάιντ Γιους της κυρίας Άλισον? Εδώ είναι της κυρίας Άλισον. Αλήθεια. Μπορώ να ρωτήσω αν είσαστε η δεσποινής Βιβί Γουόρεν? Μάλιστα. Εγώ είμαι. Φοβάμαι που σας ενόχλησα. Το όνομά μου είναι Πρέντ. Περάστε, κύριε Πρέντ. Σας παρακαλώ να μην σας χαλάσω την ησυχία σας. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Μεγάλη σας καλοσύνη, Μις Γουόρεν. Ήρθε η μητέρα σας? Πρόκειται να έρθει? Δεν μας περιμένατε? Όχι. Ελπίζω να μην έκανα λάθος την ημέρα. Αυτό δεν θα ήταν, ξέρετε, κάτι ασυνήθιστο για μένα. Συμφωνήσαμε με τη μητέρα σας να έρθουμε εδώ. Εκείνη από το Λονδίνο και εγώ από το Χόρσαμ για να σας γνωρίσω. Η μητέρα μου έχει την κακή συνήθεια να με ξαφνιάζει. Για να δει, υποθέτω, πώς φέρομαι όταν δεν είναι κοντά μου. Μου φαίνεται πως κάποια μέρα θα την ξαφνιάσω κι εγώ, και πολύ μάλιστα, αν κανονίζει ζητήματα που αφορούν εμένα χωρίς να ζητήσει από πριν τη γνώμη μου. Όχι, κύριε Πρέντ. Η μητέρα μου δεν ήρθε ακόμα. Λυπάμαι στα αλήθεια πάρα πολύ. Μα δεν είναι δικό σας το λάθος. Και χαίρομαι πολύ που ήρθατε. Μπορείτε να με πιστέψετε. Από όλους τους φίλους της μητέρας μου, είσαστε ο μόνος που τη ζήτησα να σας γνωρίσω. Μεγάλη σας καλοσύνη, Μις Γουόρεν. Θέλετε να περάσουμε μέσα ή προτιμάτε να καθίσουμε εδώ έξω να μιλήσουμε? Εδώ δεν θα ήταν πιο ευχάριστα, δεν νομίζετε? Ωραία. Τότε να σας φέρω μια καρέκλα. Όχι, σας παρακαλώ, επιτρέψτε μου. Αφήστε να σας βοηθήσω. Αφήστε, Μις Γουόρεν. Ορίστε. Καθίστε, κύριε Πρέντ. Δεν θα ήταν όμως καλύτερα να πηγαίναμε στο σταθμό να υποδεχτούμε τη μητέρα σας? Για ποιο λόγο? Το ξέρει το δρόμο. Ελάτε, καθίστε, κύριε Πρέντ. Ευχαριστώ. Ξέρετε, είσαστε ακριβώς όπως σας περίμενα. Ελπίζω να έχετε τη διάθεση να γίνουμε φίλοι. Σας ευχαριστώ, αγαπητή Μις Γουόρεν. Σας ευχαριστώ πολύ. Μα την αλήθεια χαίρομαι που δεν σας χάλασε η μητέρα σας. Σε τι να με χαλάσει? Θέλω να πω που δεν σας έκανε πολύ τυπική. Εγώ, ξέρετε, αγαπητή Μις Γουόρεν, είμαι γεννημένος αναρχικός. Μισώ την επιβολή. Καταστρέφει τις σχέσεις ανάμεσα στους γονείς και στα παιδιά. Ακόμη ανάμεσα και στη μητέρα και στην κόρη. Φοβόμουν πως η μητέρα σας θα εξασκούσε όλη της την επιρροή για να σας κάνει πολύ τυπική. Νιώθω μεγάλη ανακούφιση που ανακαλύπτω ότι δεν το έκαμε. Ώστε φέρθηκα παράτυπα? Όχι, για το Θεό, όχι. Τουλάχιστον όχι τυπικά παράτυπα, με καταλαβαίνετε. Αλλά ήταν τόσο γοητευτικό από μέρους σας να πείτε πως έχετε τη διάθεση να γίνουμε φίλοι. Εσείς οι μοντέρνες κοπέλες είσαστε εξαίσιες. Είμαστε. Όταν είχα την ηλικία σας, οι νέοι και οι νέες φοβόντουσαν ο ένας τον άλλον.
Δεν υπήρχε ανάμεσά τους αληθινά φιλικό αίσθημα, τίποτα το πραγματικό. Μόνον υποτισμός που τον αντέγραφαν από τα μυθιστορήματα. Και όσο γίνεται πιο χυδαίος και επιτηδευμένος. Ναι, φαντάζομαι πως θα γινόταν τρομερή σπατάλη χρόνου, ιδίως από τις γυναίκες. Σπατάλη ζωής, σπατάλη στο κάθε τι. Αλλά τώρα τα πράγματα πάνε στο καλύτερο. Ξέρετε, ανυπομονώ να σας γνωρίσω ύστερα από τις υπέροχες επιτυχίες σας στο Κέμπριτζ, πράγμα ανήκουστο στις μέρες μου. Ήταν αληθινά εξαίσιο πράγμα να ισοβαθμίσετε με τον τρίτο επιτυχόντα στο διαγωνισμό των μαθηματικών. Και ήταν, ξέρετε, ακριβώς η θέση που έπρεπε. Γιατί ο πρώτος επιτυχών είναι πάντα ένας ονειροπαρμένος, κακομοίρης σπουδαστής που στο τέλος καταντάει άρρωστος. Δεν αξίζει τον κόπο. Ποτέ μου δεν θα το ξανά έκανα για το ίδιο ποσό. Για το ίδιο ποσό? Αυτή τη δουλειά την έκανα για 50 λίρες. Ίσως δεν ξέρετε πώς έγινε. Εκείνον ακριβώς τον καιρό οι εφημερίδες ήσαν γεμάτες με το κατόρθωμα της Φιλίπα Σόμερς, που νίκησε τον πρώτο επιτυχόντα του Κέμπριτζ. Το θυμόσαστε? Τίποτα λοιπόν δεν θα ευχαριστούσε τη μητέρα μου τόσο όσο το να έκανα κι εγώ το ίδιο. Της είπα ορθά κοφτά πως δεν άξιζε τον κόπο να σπάσω το κεφάλι μου, αφού δεν του είχα σκοπό να γίνω δασκάλα. Προσφέρθηκα όμως να δοκιμάσω με τον τέταρτο επιτυχόντα ή εκεί γύρω, αν όμως η μητέρα μου έδινε 50 λίρες. Αφού γκρίνιαξε λιγάκι, κλείσαμε συμφωνία. Και τα κατάφερα καλύτερα από την υποχρέωση που είχα αναλάβει. Αλλά δεν θα το ξανά έκανα για το ίδιο ποσό. Το σωστό θα ήταν να μου δώσει 200 λίρες. Κύριε των δυνάμεων, πολύ πρακτική αντίληψη. Δεν το περιμένατε να με βρείτε πρακτική? Δεν ήθελα να πω αυτό. Αλλά σίγουρα είναι πρακτικό να λογαριάζει κανείς όχι μόνο τον κόπο που στοιχίζουν αυτές οι τιμές, αλλά και τη μόρφωση που χαρίζουν. Μόρφωση. Μα αγαπητέ μου κύριε Πρέντ, έχετε ιδέα τι θα πει μαθηματικός διαγωνισμός? Θα πει στύψιμο του μυαλού. Στύψιμο και ακόμα στύψιμο. 6 ως 8 ώρες την ημέρα στα μαθηματικά. Τίποτα άλλο από μαθηματικά. Υποτίθεται πως κάτι ξέρω από επιστήμη, αλλά δεν ξέρω τίποτα άλλο εκτός από τα μαθηματικά που περιέχει η επιστήμη. Αν εξαιρέσετε λοιπόν τα μαθηματικά, το τένις, το φαΐ, τον ύπνο, το ποδήλατο και το περπάτημα, είμαι πιο αμοθής από οποιαδήποτε γυναίκα που δεν πήρε μέρος σε τέτοιους διαγωνισμούς. Τι τερατώδες, απέσιο, αχρίο σύστημα. Καταστρέφει κάθε τι που δίνει ομορφιά στο γυναικείο φύλο. Μα οι δικές μου οι αντιρρήσεις δεν είναι καθόλου για αυτό το λόγο. Σας βεβαιώνω πως εγώ θα το γυρίσω σε όφελός μου και με το παραπάνω. Με ποιο τρόπο? Θα εγκατασταθώ σε ένα διαμέρισμα στο City και θα ασχοληθώ με ασφαλιστικές υποθέσεις. Πέρα από αυτά θα ασχοληθώ και λίγο με τα νομικά, έχοντας πάντα το ένα μου μάτι στο χρηματιστήριο. Ήρθα να μείνω εδώ ολομόναχη για να διαβάσω νομικά. Όχι για διακοπές όπως φαντάζεται η μητέρα μου. Τις μισώ τις διακοπές. Παγώνει το αίμα μου. Δεν θα έχετε κανένα ρομάντζο, καμιά ομορφιά στη ζωή σας? Δεν σκοτίζομαι ούτε για το ένα ούτε για το άλλο, σας βεβαιώνω. Δεν μπορεί να το λέτε με τα σωστά σας αυτό? Ναι, με τα σωστά μου το λέω. Μ' αρέσει να δουλεύω και να πληρώνομαι για τη δουλειά μου. Άμα κουραστώ δουλεύοντας, μ' αρέσει ένα αναπαυτικό κάθισμα, ένα πουρο, λίγο ουίσκι και ένα μυθιστόρημα με καλή αστυνομική υπόθεση. Δεν το πιστεύω. Είμαι καλλιτέχνης εγώ και δεν μπορώ να το πιστέψω. Αρνούμαι να το πιστέψω. Αχ, αγαπητή μου Μις Γουόρεν, βλέπω πως δεν έχετε ακόμα ανακαλύψει τι θαυμάσιο κόσμο μπορεί να σας ανοίξει τέχνη. Το έχω ανακαλύψει. Την περασμένη Άνοιξη πέρασα 6 εβδομάδες στο Λονδίνο με την Ονόρια Φρέιζερ. Η μαμά νόμιζε πως κάναμε οι δυο μας τουρισμό. Η αλήθεια είναι όμως πως βρισκόμουν κάθε μέρα στο διαμέσμα της Ονόριας, στο Τσάνσερ Λέιν, κάνοντας ασφαλιστικούς υπολογισμούς για εκείνη και βοηθώντας την. Τα βράδια καπνίζαμε και κουβεντιάζαμε και ούτε καν μας ήρθε ποτέ στο νου να βγούμε, εκτός για να ξεμουδιάσουμε. Ποτέ στη ζωή μου δεν πέρασα πιο ευχάριστα. Έβγαλα όλα μου τα έξοδα και μπήκα στο νόημα της δουλειάς χωρίς να ξοδέψω ούτε δεκάρα. Μα για όνομα του Θεού, Μις Γουόρεν, αυτό το λέτε γνωριμία με την τέχνη? Για να είμαι ειλικρινής, νομίζω πως η μητέρα σας θα απογοητευτεί λιγάκι. Όχι πως υστερείτε σε τίποτα, δεν θέλω να πω αυτό, αλλά είσαστε τόσο διαφορετικοί από το ιδανικό της. Πώς είναι το ιδανικό της? Θα έχετε παρατηρήσει, Μις Γουόρεν, ότι οι άνθρωποι που είναι δυσαρεστημένοι με τη δική τους ανατροφή νομίζουν γενικά ότι ο κόσμος θα ήταν μια χαρά αν όλοι έπαιρναν διαφορετική ανατροφή. Η ζωή της μητέρας σας λοιπόν ήταν... θα ξέρετε, υποθέτω. Δεν ξέρω τίποτα. Αυτή ακριβώς είναι η δυσκολία μου. Μα
Ξεχνάτε, κύριε Πρέντ, ότι πολύ λίγο την ξέρω τη μητέρα μου. Από μικρή έζησα στην Αγγλία, στο σχολείο ή στο κολέγιο, ή με ανθρώπους που πληρώνονταν για να με φροντίζουν. Όλη μου τη ζωή ήμουν κάπου οικότροφος. Η μητέρα μου ζούσε στις Βρυξέλλες ή στη Βιέννη και ποτέ δεν μ' άφησε να πάω κοντά της. Τη βλέπω μόνο όταν έρχεται στην Αγγλία για λίγες μέρες. Δεν παραπονιέμαι. Πέρασα πολύ ευχάριστα. Οι άνθρωποι ήσαν πολύ καλοί μαζί μου. Και υπήρχαν πάντα αρκετά χρήματα για να κάνουν τη ζωή μου εύκολη. Αλλά μη φαντάζεστε πως ξέρω το παραμικρό για τη μητέρα μου. Αφού είναι έτσι. Μα τι ανοησίες λέμε. Σίγουρα εσείς και η μητέρα σας θα τα πάτε περίφημα. Τι χαριτωμένο σπιτάκι που έχετε. Αν νομίζετε, κύριε Πρέντ, πως αλλάζοντας την κουβέντα κάνετε τίποτα άλλο παρά να επιβεβαιώνετε τις χειρότερες υποψίες μου, θα με παίρνετε για πολύ πιο ανόητη από ό,τι ελπίζω να είμαι. Τις χειρότερες υποψίες σας? Σας παρακαλώ, μην το λέτε αυτό. Γιατί δεν θέλετε να μιλήσουμε για τη ζωή της μητέρας μου? Σας παρακαλώ, Miss Vivi, σκεφτείτε. Είναι φυσικό. Μα πρέπει να δείχνω κάποια λεπτότητα μιλώντας για μια παλιά μου φίλη στην κόρη της και μάλιστα πίσω από την πλάτη της. Θα έχετε πολλές ευκαιρίες να μιλήσετε μαζί της για αυτό το ζήτημα όταν έρθει. Ούτε και εκείνη θα μιλήσει για τη ζωή της. Ας είναι. Δεν θα επιμείνω περισσότερο. Μόνο να βάλετε αυτό στο νου σας, κύριε Πρέντ. Έχω ζωηρές υποψίες πως θα έχουμε φοβερή μάχη όταν ακούσει η μητέρα μου το σχέδιό μου για την Chancery Lane. Πολύ το φοβάμαι. Θα την κερδίσω όμως τη μάχη. Γιατί το μόνο που χρειάζομαι είναι το εισιτήριό μου στο Λονδίνο. Για να αρχίσω αύριο κιόλας να κερδίζω τη ζωή μου δουλεύοντας για την Ονόρια. Εξάλλου, εγώ δεν έχω μυστικά να κρύψω. Ενώ εκείνη φαίνεται πως έχει. Αν χρειαστεί θα το χρησιμοποιήσω εναντίον της αυτό το πλεονέκτημα. Όχι. Σας παρακαλώ, όχι. Δεν πρέπει να κάνετε τέτοιο πράγμα. Γιατί να μην το κάνω? Κάνω έκκληση στα καλά σας αισθήματα. Εξάλλου, μπορεί να φανείτε πολύ απόκοτη. Και άμα η μητέρα σας θυμώσει, δεν είναι για να κάνει κανείς αστεία μαζί της. Δεν μπορείτε να με τρομάξετε, κύριε Πρέντ. Αλλά αν από άγνοια χτυπήσω δυνατότερα από όσο χρειάζεται, να θυμόσαστε πως εσείς αρνηθήκατε να με φωτίσετε. Τώρα στο αφήσουμε αυτό το ζήτημα. Μια λέξη, Miss Warren. Καλύτερα να σας τα πω. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά... Να τους, έρχονται. Τι κάνεις, μητέρα? Ο κύριος Πρέντ σε περιμένει μισή ώρα τώρα. Δικό σου είναι το φταίξιμο αν περιμένεις, Πράντι. Νόμιζα πως θα σου κόβε να καταλάβεις πως θα ερχόμουν με το τρένο των 3 και 10. Βιβί, βάλε το καπέλο σου, παιδί μου, θα σε κάψει ο ήλιος. Ξέχασα να σας συστήσω. Ο Σερ Τζόρτζ Κρόφτ, η Βιβίκα μου. Μπορώ να σφίξω το χέρι μιας δεσποινίδος που εκφήμης την ξέρω εδώ και πολύ καιρό, σαν κόρη της πιο παλιάς μου φίλης. Αν το θέλετε. Χαίρομαι πολύ. Πεθαίνω από τη δίψα. Πάω να το φροντίσω. Για κοίτα, Πράντι τον Κρόφτ. Δεν φαίνεται χαρούμενος. Μου έκανε μαρτυρική τη ζωή μου τα τελευταία 3 χρόνια, γυρεύοντάς μου να του παρουσιάσω την κόρη μου. Και τώρα που έγινε η επιθυμία του, έχασε τα νερά του. Ξέρετε, αν μου επιτρέπετε να πω κάτι τέτοιο, νομίζω πως θα ήταν προτιμότερο να μην την βλέπουμε πια σαν κοριτσάκι. Βλέπετε, τα κατάφερε να διακριθεί πραγματικά. Και από όσο τη γνώρισα, σχημάτισα την ιδέα πως είναι πιο όριμη από τον καθένα μας. Άκου τι λέει, Τζόρτζ. Πιο όριμη από τον καθένα μας. Σ' έκανε να πιστέψεις πως είναι σπουδαία, Πράντι. Απλώς πιστεύω ότι η Βιβί έχει γίνει γυναίκα. Γι' αυτό σε παρακαλώ, Κίτη, να τη φέρεσαι με κάθε σεβασμό. Με σεβασμό? Να φέρομαι στην κόρη μου με σεβασμό. Να δούμε τι άλλο θα ακούσω. Μητέρα, δεν ανεβαίνεις στο δωμάτιό μου να συγκυριστείς λιγάκι πριν από το τσάι? Ναι, έρχομαι, χρυσό μου. Έρχομαι. Πρέντ, Παρακαλώ. θέλω να σου κάνω μια ερώτηση, κάπως εμπιστευτική. Ευχαρίστως. Δεν μου λες, σου είπε ποτέ η Κίτη ποιος είναι ο πατέρας του παιδιού? Όχι, ποτέ. Έχεις καμιά υπόνοια ποιος μπορεί να είναι? Καμιά. Καταλαβαίνω βέβαια ότι μπορεί να το θεωρείς υποχρέωσή σου να μην το πεις αν σου έχει πει τίποτα γι' αυτό. Αλλά δεν ξέρει πώς να φερθεί κανείς όταν δεν είναι σίγουρος. Τώρα μάλιστα που θα βλεπόμαστε με την κοπέλα κάθε μέρα, δεν ξέρουμε ακριβώς τι πρέπει να αισθανόμαστε για αυτήν. Και ποια είναι η διαφορά? Εμείς τη δεχόμαστε για ό,τι αξίζει η ίδια. Τι σημασία έχει τώρα ποιος ήταν ο πατέρας της? Ώστε ξέρεις ποιος ήταν. Τώρα μόλις σου είπα όχι. Δεν το άκουσες? Άκου, Πρέντ, σου το ζητώ σαν ξεχωριστή χάρη. Αν το ξέρεις. Μα
Θέλω απλώς να πω, αν το ξέρεις, θα μπορούσες να με ξαλαφρώσεις από αυτή την έγνοια. Η αλήθεια είναι ότι νιώθω να με τραβάει. Μην τρομάζεις, πρόκειται για ένα εντελώς αθώο αίσθημα. Αυτό είναι που με προβληματίζει. Γιατί, από ό,τι ξέρω, θα μπορούσα να είμαι εγώ ο πατέρας της. Εσύ? Αδύνατο. Όχι, τι είναι αυτό? Αυτό που λες είναι ανόητο. Δηλαδή το ξέρεις σίγουρα ότι δεν είμαι? Δεν ξέρω τίποτα, σου λέω. Τίποτα περισσότερο από όσο ξέρεις εσύ. Αλλά, στα αλήθεια, Κρόφτς. Όχι. Δεν μπορεί να γίνει κουβέντα. Δεν μοιάζεται στο παραμικρό. Όσο γι' αυτό, εγώ δεν βλέπω να μοιάζει ούτε της μητέρας της. Δεν φαντάζομαι να είναι δική σου κόρη. Ή μήπως είναι? Άκουσέ με, αγαπητέ μου Κρόφτς. Δεν έχω καμία σχέση με αυτή την πλευρά της ζωής της κυρίας Warren κι ούτε είχα ποτέ μου. Εκείνη ποτέ δεν μου μίλησε γι' αυτό. Και φυσικά δεν της μίλησα κι εγώ ποτέ. Αν ρωτήσεις τα λεπτά σου αισθήματα, θα σου πούν ότι μια όμορφη γυναίκα χρειάζεται μερικούς φίλους που να μην είναι, τέλος πάντων, να μην έχουν τέτοιες σχέσεις μαζί της. Η επίδραση της ομορφιάς της θα της γινόταν μαρτύριο αν δεν μπορούσε να της ξεφεύγει ποτέ. Πιθανότατα έχεις πιο στενές σχέσεις με την Κίτη από όσο εγώ. Μπορείς λοιπόν σίγουρα να της κάνεις αυτή την ερώτηση εσύ ο ίδιος. Της την έκανα πολλές φορές. Αλλά είναι τόσο αποφασισμένη να κρατήσει το παιδί μόνο για τον εαυτό της, ώστε θα μπορούσε να αρνηθεί πως υπήρξε καν κάποιος πατέρας, αν αυτό ήταν δυνατόν. Όχι. Δεν μπορείς να βγάλεις τίποτα από αυτήν. Τίποτα πάντως που να μπορεί κανείς να το πιστέψει. Είμαι πολύ μπερδεμένος με αυτό το θέμα, Πρέντ. Να σου πω. Αφού οπωσδήποτε είσαι αρκετά μεγάλος για να είσαι πατέρας της, εγώ δεν έχω αντίρρηση να συμφωνήσω να τη βλέπουμε και οι δυο τη Βιβί. Σαν γονείς της όμως. Σαν ένα κορίτσι που οφείλουμε να το προστατεύουμε και να το βοηθάμε. Και ακόμη περισσότερο, αφού ο πραγματικός της πατέρας, όποιος και αν ήταν, φαίνεται πως ήταν ένας παλιάνθρωπος. Τι λες λοιπόν γι' αυτό? Οπωσδήποτε δεν είμαι μεγαλύτερος από σένα, αν εκεί θέλεις να καταλήξεις. Είσαι, αγαπητέ μου, είσαι. Εσύ γεννήθηκες γέρος. Εγώ γεννήθηκα παιδί. Ποτέ στη ζωή μου δεν μπόρεσα να νιώσω τη σιγουριά που νιώθει ένας ενήλικος άντρας. Πράντι! Τζορτζ! Το τσάι! Μας φωνάζει. Έλα, πάμε. Φρεντ! Γεια σου. Ο Φρανκ Γκάρνερ. Τι γυρεύεις εσύ εδώ? Μένω εδώ με τον πατέρα μου. Τον πατέρα με την νοοτροπία του αρχαίου Ρωμαίου? Μάλιστα. Είναι εφημέριος εδώ. Μένω με τους δικούς μου εφέτος στο φθινόπωρο για λόγους οικονομίας. Τον Ιούλιο τα πράγματα έφτασαν σε κρίσιμο σημείο. Ο Ρωμαίος πατέρας μου βρέθηκε αναγκασμένος να πληρώσει τα χρέη μου. Αυτό τον έφερε σε τέλεια αδεκαρία. Στην ίδια κατάσταση βρίσκομαι κι εγώ. Για πες μου, εσύ τι γυρεύεις εδώ? Γνωρίζεσαι με τους ανθρώπους του σπιτιού? Ναι, ήρθα να περάσω την ημέρα μου με κάποια δεσποινίδα Warren. Μπα, γνωρίζεις τη Βιβί? Μα δεν είναι χαριτωμένο κορίτσι. Της μαθαίνω σκοποβολή. Πολύ χαίρομαι που σε γνωρίζει. Είσαι ακριβώς το είδος του ανθρώπου που πρέπει να γνωρίζει. Είναι πολύ ευχάριστο που σε βρήκα εδώ, Πρέντ, δεν είναι? Είμαι παλιός φίλος της μητέρας της. Η κυρία Warren με κάλεσε για να γνωρίσω την κόρη της. Η μητέρα της είναι εδώ? Ναι, μέσα παίρνουν τσάι. Πράντι! Θα κρυώσει το τσάι! Ναι, κυρία Warren, αμέσως. Συναντήθηκα τώρα εδώ με κάποιο φίλο. Με ποιον? Με ένα φίλο. Φέρ τον μέσα. Λοιπόν, θα δεχθείς την πρόσκληση? Η μητέρα της Βιβής είναι αυτή? Ναι. Μα την πίστη μου, τι γλέντι. Λες να της αρέσω? Δεν αμφιβάλλω πως θα τα καταφέρεις όπως συνήθως. Έλα, πάμε μέσα να δοκιμάσεις. Στάσου μια στιγμή. Θέλω να σου εμπιστευτώ κάτι. Όχι, σε παρακαλώ. Κάποια καινούρια σου τρέλα θα είναι σαν τη σερβιτόρα στο Ρέντχιλ. Είναι πολύ πιο σοβαρό από εκείνο. Είπες πως τώρα πρωτογνώρισες τη Βιβί, δεν είναι έτσι? Ναι. Δεν έχεις λοιπόν ιδέα τι κορίτσι είναι. Τι χαρακτήρα, τι μυαλό, τι εξυπνάδα. Μα την αλήθεια, Πρέντ, σε βεβαιώνω πως είναι έξυπνη. Και η τρυφερότερη καρδούλα που... Επιτέλους, Πρέντ, τι κάνεις εκεί? Έλα μέσα. Ποιος είναι αυτός? Ο Σερ Τζορτζ Κρόφτς, παλιός φίλος της κυρίας Warren. Καλά θα κάνουμε όμως να μπούμε μέσα. Έλα. Τέτοια φάτσα θα μπορούσε να πάρει βραβείο σε έκθεση σκύλων. Ω, καλώς τον! Ο Ρωμαίος πατέρας μου. Μάλιστα, γέρο μου. Εντάξει, έρχομαι. Άκου, Πρέντ. Καλύτερα να πας εσύ για το τσάι. Σε λίγο θα έρθω κι εγώ. Πολύ καλά. Λοιπόν, κύριε, μπορώ να μάθω ποιοι είναι οι φίλοι σας εδώ? Είναι πρώτης τάξεως. Έμπα. Όχι, κύριε. Δεν μπαίνω πριν μάθω σε τίνο στον κήπο θα μπω. Εντάξει, σου λέω της Miss Warren είναι ο κήπος. Από τη μέρα που ήρθε δεν την είδα στην εκκλησία. Φυσικά δεν την είδες. Είναι τρίτη επιτυχούσα σε διαγωνισμό μαθηματικών. Έχει πάρει μεγαλύτερη διάκριση από ό,τι πήρες εσύ ποτέ σου. Γιατί λοιπόν να έρθει να ακούσει το κήρυγμά σου?
Μην είσαι εσεβής, κύριε. Δεν έχει σημασία. Δεν μας ακούει κανείς. Έλα μέσα. Θέλω να σου συστήσω τη Miss Warren. Εκείνη και εγώ τα πάμε μια χαρά μαζί. Είναι χαριτωμένο κορίτσι. Θυμάσαι, πατέρα, τη συμβουλή που μου δώσεις τον περασμένο Ιούλιο? Ναι. Σε συμβούλευσε να κατανικείς την οκνηρία και την ελαφρότητά σου. Να ανοίξεις δια της εργασίας στον δρόμο προς ένα ευυπόλυτον επάγγελμα και να αποζείς εξ αυτού και όχι εις βάρος. Όχι, αυτό το σκέφτηκες αργότερα. Εκείνο που μου είπες τότε ήταν πως αφού δεν είχα ούτε μυαλό ούτε λεφτά, καλά θα έκανα να αξιοποιήσω το καλό μου παρουσιαστικό με το να παντρευτώ μια κοπέλα που να τα έχει και τα δυο. Λοιπόν, ορίστε. Η Miss Warren έχει μυαλό. Αυτό δεν μπορείς να τα αρνηθείς. Το μυαλό δεν είναι το παν. Όχι, βέβαια, όχι. Είναι και το χρήμα. Δεν εννοούσα το χρήμα, κύριε. Ομίλουν περί υψηλωτέρων πραγμάτων. Κοινωνικής θέσεως, επί παραδείγματι. Δεν δίνω δεκάρα γι' αυτό. Δίδω όμως εγώ, κύριε. Μα δεν σου ζήτησε κανείς να την παντρευτείς εσύ. Πάντως, έχει ανώτερο δίπλωμα του Cambridge και φαίνεται να έχει όσα χρήματα χρειάζεται. Πολύ αμφιβάλλω αν έχει τόσα χρήματα όσα εσύ θα χρειάζεσαι. Έλα τώρα, δεν ήμουν και τόσο σπάταλος. Κάνω τόσο ήσυχη ζωή. Δεν πίνω, δεν βάζω πολλά στοιχήματα και δεν το ρίχνω στο γλέντι τόσο όσο το ρίχνες εσύ στην ηλικία μου. Σιωπή, κύριε. Μα εσύ ο ίδιος μου είπες τότε που έκανα τις βλακίες με τη σερβιτόρα στο Ρέντχιλ πως κάποτε πρόσφερε σε μια γυναίκα 50 λίρες για να σου δώσει πίσω τα γράμματα που της είχες γράψει όταν... Φρανκ, παιδί μου. Όταν έγραψα αυτά τα γράμματα, έβαλα τον εαυτό μου στην εξουσία εκείνης της γυναίκας. Όταν σου μίλησα για αυτήν, έβαλα τον εαυτό μου σε κάποιο βαθμό, το λέω με λύπη μου, στη δική σου την εξουσία. Εκείνη αρνήθηκε τα χρήματα με αυτά τα λόγια που δεν θα τα ξεχάσω ποτέ μου. Η γνώση είναι δύναμη, μου είπε. Κι εγώ ποτέ δεν πουλάω τη δύναμη. Είναι παραπάνω από 20 χρόνια που έγιναν αυτά. Και ποτέ δεν μεταχειρίστηκε τη δύναμή της, ούτε ποτέ μου προξένησε μια στιγμή σταραχή. Εσύ, Φρανκ, μου φέρεσαι χειρότερα από ό,τι μου φέρθηκε εκεί. Ο πατέρας σου είναι Φρανκ. Θέλω τόσο πολύ να τον γνωρίσω. Ευχαρίστως. Εδεσιμότατε, επιτρέψτε μου να σας συστήσω. Ο πατέρας μου, η δεσποινής Warren. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω εδώ, κύριε Γκάρντνερ. Να κάνω τις συστάσεις. Κύριε Κρόφς, ελάτε. Ο κύριος Γκάρντνερ, ο κύριος Φρανκ Γκάρντνερ, ο κύριος Πρέντ. Χαίρομαι πολύ. Ο Σερ Τζόρτζ Κρόφτς. Χαίρομαι πολύ. Και από εδώ... Τι μου λέτε, ο Σαμ Γκάρντνερ παπάς. Δεν μας γνωρίζει, Σαμ. Ο Τζόρτζ Κρόφ. Με σάρκα και οστά. Εμένα δεν με θυμάσαι. Πραγματικά δεν... Και βέβαια με θυμάσαι. Φυλάω ακόμα ένα λεύκομα γεμάτο με τα γράμματά σου. Μόλις τις προάλλες το βρήκα μπροστά μου. Είστε η Μις Βαβασούρ, νομίζω. Ανοησίες. Η κυρία Warren. Δεν βλέπεις την κόρη μου? Βρισκόμαστε στο εσωτερικό εξοχικού σπιτιού. Ένα καγγελωτό παράθυρο με τραβηγμένες τις κουρτίνες στον τοίχο του βάθους. Στο κέντρο του δωματίου υπάρχει ένα τραπέζι με μια αναμένη λάμπα. Πιο πίσω, κοντά στον τοίχο, βρίσκεται ένα τραπεζάκι τουαλέτας. Δίπλα του το τουφέκι του Φρανκ. Η πόρτα του σπιτιού ανοίγει και φαίνεται έξω ωραία αστροφώτη στη νύχτα. Μπαίνει η κυρία Warren έχοντας στους ώμους της ένα σάλι και πίσω της ο Φρανκ. Έχει περπατήσει αρκετά. Αναστενάζει με ανακούφιση. Αχ, Θεέ μου. Δεν ξέρω ποιο είναι το χειρότερο εδώ στην εξοχή. Να περπατάς ή να κάθεσαι σπίτι σου και να μην έχεις τι να κάνεις. Ένα ουίσκι με σόδα θα το κατέβαζα τώρα με μεγάλη ευχαρίστηση. Αν υπήρχε τέτοιο είδος εδώ μέσα. Ίσως να έχει η Βιβί. Ανοησίες. Τι να το κάνει το ουίσκι ένα κοριτσάκι σαν τη Βιβί. Ας είναι, δεν πειράζει. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς περνάει τον καιρό της εδώ.
Προτιμώ 1000 φορές τη Βιέννη. Να σας πάω εγώ στη Βιέννη. Άσε με ήσυχη. Σαν να μου φαίνεται πως είσαι ένα κομμάτι από το γέρικο κούτσουρο. Πως μοιάζω με το γέρο μου, Ας την κουβέντα. Και τι ξέρεις εσύ από τέτοια πράγματα? Εσύ είσαι παιδί ακόμα. Πάμε μαζί στη Βιέννη. Θα έχουμε γλέντια πρώτης. Όχι, ευχαριστώ. Η Βιέννη δεν είναι μέρος για σένα, τουλάχιστον πριν να μεγαλώσεις λίγο. Άκου, αγοράκι μου. Επειδή μοιάζεις του πατέρα σου, σε ξέρω από την καλή περισσότερο από όσο ξέρεις εσύ τον εαυτό σου. Μη βάνεις στο κεφάλι σου ανόητες ιδέες σχετικά με μένα. Μ' ακούς? Αν δεν αφλερτάρεις τώρα τη Βιβί. Μα το έκανα κιόλα. Η Βιβί και εγώ κάνουμε θαυμάσια παρέα. Τι θες να πεις? Άκου εδώ. Δεν σηκώνω παρεδώσε με το κοριτσάκι μου από κανένα νεαρό κατεργάρι. Μ' ακούς? Δεν το σηκώνω. Αγαπητή μου κυρία Γουόρεν, μην ανησυχείτε. Οι προθέσεις μου είναι τίμιες. Τίμιες και με το παραπάνω. Και το κοριτσάκι σας παρά είναι ικανό να προστατέψει τον εαυτό του. Δεν χρειάζεται να το προσέχουν ούτε το μισό από όσο χρειάζεται η μητέρα της. Δεν είναι, ξέρετε, τόσο όμορφη. Σόπα. Έρχεται ο πατέρας σου με τον Κρόφτ. Μην ξεχνάς ότι σε ειδοποίησα. Τι γίνονται εσείς οι δυο? Ο Πράντι και η Βιβί που είναι? Ανέβηκα στο ύψωμα. Εμείς πήγαμε στο χωριό. Ήθελα κάτι να πιω. Δεν έπρεπε να φύγει χωρίς να μου το πει. Δώσε καρέκλα του πατέρα σου, Φρανκ. Πού είναι οι καλοί σου τρόποι? Εσύ, Τζόρτζ, πού θα μείνεις απόψε? Δεν μπορείς να μείνεις εδώ? Και ο Πράντι τι θα κάνει? Εμένα θα με βολέψει ο δεσιμότατος. Δεν είχα αμφιβολία πως θα φρόντισες για τον εαυτό σου. Αλλά ο Πράντι τι θα γίνει? Δεν ξέρω. Ίσως μπορεί να κοιμηθεί στο πανδοχείο. Δεν έχεις χώρο και για εκείνον, Σαμ? Να ξέρετε, ως εφημέριος που είμαι εδώ δεν είμαι ελεύθερος να κάνω ακριβώς ό,τι θέλω. Και ποια είναι η κοινωνική θέση του κυρίου Πραν? Πρώτης γραμμής. Είναι αρχιτέκτον. Μα τι γέρικο στραβόξυλο που είσαι, Σαμ. Πάει λοιπόν, κανονίστηκε κι αυτό. Αλλά έπρεπε να είχαν γυρίσει κι εκείνοι οι δυο για να καθίσουμε να φάμε. Δεν επιτρέπεται να μένουν έξω έτσι στα σκοτεινά. Και τι σε νοιάζει εσένα? Με νοιάζει, δεν με νοιάζει, δεν μου αρέσει. Καλύτερα να μην τους περιμένουμε, κυρία Γουόρεν. Ο Πρεν θα μείνει έξω όσο μπορεί περισσότερο. Ποτέ ως τώρα δεν του είχε να μάθει τι θα πει να τριγυρίζεις μια καλοκαιριάτικη βραδιά στην εξοχή με τη Βιβί. Δηλαδή εσύ το ξέρεις? Μη μου πεις. Φρανκ, σου το λέω μια για πάντα. Αυτό είναι εκτός συζητήσεως. Η κυρία Γουόρεν θα σου πει ότι ούτε σκέψη δεν μπορεί να γίνει. Βέβαια όχι. Έτσι είναι, κυρία Γουόρεν. Να σου πω, Σαμ, κι εγώ δεν ξέρω. Αν το κορίτσι θέλει να τον παντρευτεί. Η κόρη σου με το γιο μου. Μα για σκέψου το. Είναι αδύνατον. Και βέβαια είναι αδύνατον. Μην είσαι ανόητη, Κίτη. Γιατί είναι αδύνατον? Δεν είναι αρκετά καλή η κόρη μου για το γιο σου? Μα αγαπητή μου κυρία Γουόρεν, το λόγο τον ξέρεις βέβαια. Δεν ξέρω κανένα λόγο. Αν εσύ ξέρεις κανέναν, μπορείς να το πεις στο παλικάρι ή στην κοπέλα ή στο εκκλησιασμά σου, αν σου κάνει κέφι. Ξέρεις πολύ καλά ότι δεν μπορώ να πω σε κανέναν τους λόγους. Αλλά ο γιος μου θα με πιστέψει όταν του πω ότι υπάρχουν λόγοι. Έχεις δίκιο, μπαμπά, θα σε πιστέψει. Αλλά επηρέασαν ποτέ τη διαγωγή του γιού σου οι λόγοι που του προβάλλεις? Δεν μπορείς να την μαντρευτείς. Αυτό είναι όλο. Τι σχέση έχεις εσύ με αυτό το ζήτημα, παρακαλώ? Αυτό ακριβώς ετοιμαζόμουν να ρωτήσω κι εγώ. Υποθέτω πως δεν θέλεις να παντρέψεις τη Βιβί με έναν άντρα νεότερό της που δεν έχει ούτε επάγγελμα ούτε μιας δεκάρας εισόδημα για να τη συντηρήσει. Σαν πόσα χρήματα μπορείς να του δώσεις ακόμα? Ούτε δεκάρα. Το μερίδιο του από την περιουσία το πήρε και το τελευταίο του υπόλοιπο το ξόδεψε τον περασμένο Ιούλιο. Το βλέπεις, Κίτη? Νομίζετε πως η Μις Γουόρεν θα παντρευτεί για λεφτά? Αν αγαπιόμαστε... Αν δεν έχεις τα μέσα να συντηρήσεις τη γυναίκα σου, τέλος. Δεν γίνεται να την πάρεις τη Βιβί. Εσύ τι λες, δεσιμότατε? Συμφωνώ με την κυρία Γουόρεν. Ο καλός μας ο γέρο Κρόφτς την είπε κιόλας τη γνώμη του. Άκου να σου πω, ναι, ρε. Εγώ δεν τη σηκώνω τις αφθαρίες σου. Λυπάμαι που σε ενόχλησα, Κρόφτς, αλλά εσύ μου μίλησες σαν πατέρας μου λίγο πριν. Ένας πατέρας μου φτάνει. Ευχαριστώ. Πολύ καλά. Κυρία Γουόρεν, δεν μπορώ να παρατηθώ από τη Βιβί μου ούτε για το χατήρι σας. Απατεωνάκο. Επιτέλους, πού ήσουνα, Βιβί? Στο βουναλάκι. Δεν έπρεπε να φύγεις έτσι χωρίς να μου το πεις. Να μην ξέρω τι έγινες και μάλιστα την ώρα που νυχτώνει. Τι θα γίνει με το δείπνο? Φοβάμαι πως παραπληθύναμε. Βιβί, άκουσες τι είπα? Το άκουσα, μητέρα. Πόσοι είμαστε? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λοιπόν,
2 από εμάς πρέπει να περιμένουν ώσπου να τελειώσουν οι άλλοι. Η κυρία Άλισον έχει πιάτα και μαχαίρια μόνο για 4. Εμένα δεν με μέλει. Εγώ μπορώ να... Εσείς περπατήσατε πολύ και είσαστε πεινασμένος, κύριε Πρέντ. Θα φάτε αμέσως. Εγώ μπορώ να περιμένω. Και θέλω άλλον ένα να περιμένει μαζί μου. Φρανκ, εσύ πεινάς? Ούτε για να τσιμπήσω δεν έχω όρεξη. Ούτε και εσύ πεινάς, Τζόρτζ. Μπορείς να περιμένεις. Μα που να πάρει οργία, από την ώρα που πια με το τσάι δεν έβαλα μπουκιά στο στόμα μου. Δεν μπορεί να περιμένει ο Σαμ. Μα θέλετε να κάνετε τον καημένο τον πατέρα μου να πεθάνει της πείνας? Να μου επιτρέψει να μιλήσω εγώ για λογαριασμό μου, κύριε. Είμαι προθυμότατος να περιμένω. Δεν χρειάζεται. Μόνο 2 πρέπει να περιμένουν. Συνοδεύστε τη μητέρα μου, εδεσιμότατη. Περάστε. Μπορείτε να στριμωχτείτε σε εκείνη τη γωνία, κύριε Πρέντ? Είναι λίγο στενόχωρα. Προσέξτε να μην λερώσετε το σακάκι σας στον αριστερό τοίχο. Εντάξει. Είσαστε όλοι καλά? Ναι, πολύ καλά. Ευχαριστούμε. Έτσι, γλιτώσαμε από δάφτους. Λοιπόν, Βιβίκα, πώς σου φαίνεται ο γέρος μου? Πολύ λίγο μίλησα μαζί του. Δεν μου φάνηκε για πολύ ικανός άνθρωπος. Όχι, δεν είναι και τόσο κακός ο καημένος ο γέρος. Δεν τον αντιπαθώ όσο μπορεί να νομίζεις. Έχει καλά αισθήματα. Πώς φαντάζεσαι ότι θα τα πας μαζί του? Δεν μου φαίνεται πως η μελλοντική ζωή μου θα έχει μεγάλη σχέση μαζί του ή με κανέναν άλλον από αυτόν τον παλιό κύκλο της μητέρας μου. Εκτός ίσως από τον Πρέντ. Εσύ πώς τη βρίσκεις τη μητέρα μου? Είναι πολύ ανοιχτόκαρδη γυναίκα. Αλλά καλύτερα να φυλάγεται κανείς. Αν εκείνος ο Κρόφτς... Αχ, θεούλη μου αυτός ο Κρόφτς. Τι μπουλούκι, Φρανκ. Τι τσούρμο. Νομίζεις πως η δική σου εμφάνιση θα είναι καλύτερη άμα φτάσεις στην ηλικία του Κρόφτς, αν δεν δουλεύεις? Και βέβαια το νομίζω. Πολύ καλύτερη. Ας μη μου κάνει διδασκαλία η Βιβίκα. Το αγοράκι της είναι αδιόρθωτο. Σταμάτα. Η Βιβίκα δεν έχει απόψε κέφια για να χαϊδολογάει το αγοράκι της. Κακή που είσαι. Γίνεσαι κουραστικός. Έχετε θέση για το Φρανκ μέσα? Παραπονείτε ότι πεινάει. Μάλιστα, έχουμε. Εδώ έχει θέση κοντά μου. Έλα, κύριε Φρανκ. Έλα. Το αγοράκι σου θα χρωστάει η χάρη της Βιβίκας του γι' αυτό. Έλα, Βιβί, έλα και εσύ μέσα, παιδί μου. Πρέπει να έχεις πολύ πεινάσει. Μα εσύ γιατί σηκώθηκες, Τζόρτζ? Δεν έφαγες τίποτα ακόμα. Δεν μου λες, γιατί δίνεις θάρρος σε αυτό το νεαρό κουτάβι? Εσύ τι γυρεύεις από τη Βιβί? Σε πρόσεχα πως την κοίταζες. Μην ξεχνάς πως σε ξέρω καλά. Και ξέρω τι σημαίνει αυτό σου το κοίταγμα. Πιστεύω να είναι κακό που την κοιτάζω. Το μικρό δαχτυλάκι της κόρης μου αξίζει πιο πολύ για μένα από όσο αξίζει ολόκληρο το κορμί και η ψυχή σου. Ωστόσο, μπορείς να είσαι ήσυχος. Το νεαρό κουτάβι δεν έχει περισσότερες ελπίδες επιτυχίας από όσες έχεις εσύ. Μα δεν μπορεί ένας άντρας να ενδιαφερθεί για ένα κορίτσι? Όχι ένας άντρας σαν και σένα. Πόσο χρονών είναι? Να μη σε μέλει πόσο είναι. Γιατί το κρατάς μυστικό? Γιατί έτσι μ' αρέσει. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι ακόμη ούτε 50. Η περιουσία μου είναι μεγαλύτερη από κάθε άλλη φορά. Σωστά, γιατί είσαι τόσο τσιγκούνης όσο και διεφθαρμένος. Για έναν ευγενή δεν τον βρίσκεις κάθε μέρα. Κανένας άλλος της σειράς μου δεν θα δεχόταν εσένα για πεθερά του. Γιατί είναι με παντρευτεί η κοπέλα? Εσένα? Εμείς οι τρεις θα μπορούσαμε να ζήσουμε μια χαρά μαζί. Εγώ θα πέθανα πριν από εκείνη και θα την άφηνα νεότατη χείρα με μπόλικο χρήμα. Άκου, κύριε, είσαι μια λωμένη γυναίκα. Δεν είναι ανάγκη να παριστάνεις την ηθική. Λοιπόν, εγώ θα της γράψω όλη μου την περιουσία και αν θέλεις και εσύ μια επιταγή την ημέρα του γάμου, μπορείς να μου πεις τι ποσόν θέλεις. Λογικό βέβαια. Εκεί έφτασες, Τζόρτζ, σαν όλους τους ξοφλημένους παλιόγερους. Κωτιόλο να σε πάρει. Πού είναι ο Σερ Τζόρτζ? Βγήκε να καπνίσει την πίπα του. Λοιπόν, Χρυσό μου, σου άρεσε το φαγητό σου? Το βούτυρο της κυρίας Άλισον είναι πραγματικά απέσιο.
Πρέπει εγώ να πάω να ψωνίσω από τα μαγαζιά. Έτσι, να σου δίνει καλό ο Θεός. Να πας. Φρανκ, παιδί μου, Ναι. είναι ώρα να θυμηθούμε το σπίτι μας. Η μητέρα σου δεν ξέρει ακόμα πως θα έχουμε ξένους. Ελάτε, κύριε Πρέντ. Φοβάμαι πως θα σας φέρουμε αναστάτωση. Όχι, Πρέντ, καθόλου. Η μητέρα μου θα χαρεί πολύ να σας δει. Είναι μια αληθινά διανοούμενη και φιλότεχνη γυναίκα. Και από την αρχή ως το τέλος του χρόνου δεν βλέπει εδώ κανέναν άλλον εκτός από τον εδεσιμότατο. Μπορείτε λοιπόν να φανταστείτε πόσο πληκτικό της είναι. Εσύ, πατέρα, δεν είσαι ούτε διανοούμενος ούτε φιλότεχνος, δεν είναι έτσι? Πάρ' τον λοιπόν σπίτι τον Μπρεντ χωρίς αναβολή. Εγώ θα μείνω εδώ να διασκεδάσω την κυρία Γουόρεν. Τον Κρόφτς θα τον μαζέψεις από τον κήπο. Θα είναι μια εξαίρετη συντροφιά για το Μοσχάρι. Έλα μαζί μας, Φρανκ. Η κυρία Γουόρεν έχει πολύ καιρό να δει τη Βιβί. Και δεν τις αφήσαμε ακόμα ούτε στιγμή μόνες. Σωστά, το είχα ξεχάσει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου το θύμισες. Τέλειος τζέντλεμαν είσαι, Πράντι. Πάντα ήσουν τζέντλεμαν. Το ιδανικό μου για όλη μου τη ζωή. Αχ, Πρέντ, να ήσουν εσύ ο πατέρας μου αντί για τούτο τον ανάξιο γέρο. Σιωπή, κύριε, σιωπή, είσαι ασεβής. Έπρεπε να τον έχεις πιο πειθαρχημένο, Σαμ. Καληνύχτα. Να πάρε και το καπέλο και το μπαστούνι του Τζόρτζ και πες την καληνύχτα μου. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Miss Warren. Έλα, Φρανκ. Αμέσως. Ναι, πατέρα, έρχομαι. Ένα φυλάκι, Βιβί. Φρανκ. Καληνύχτα, αγαπητή μου κυρία Γουόρεν. Άσε το χέρι μου, νεαρέ. Μη του δίνεις πολύ θάρρος, παιδί μου. Είμαι σίγουρη πως είναι ένας ακαμάτης που δεν κάνει για τίποτα. Ναι. Κι εγώ νομίζω πως πραγματικά δεν κάνει για τίποτα καημένος ο Φρανκ. Πρέπει να τον ξεφορτωθώ. Αλλά θα τον λυπηθώ το δύστιχο κι ας μην του αξίζει. Και εκείνος ο Κρόφτς δεν μου φαίνεται να αξίζει μεγάλα πράγματα, Και τι ξέρεις εσύ από άντρες, κόρη μου, για να μιλάς έτσι για αυτούς? Πρέπει να το πάρεις απόφαση πως θα τον βλέπεις συχνά τον Σερ Τζόρτζ Κρόφτς, γιατί είναι φίλος μου. Γιατί? Μήπως νομίζεις πως θα περνάμε πολύ τον καιρό μας μαζί? Εσύ κι εγώ θέλω να πω. Και βέβαια το νομίζω, ώσπου να έρθει η ώρα να παντρευτείς. Δεν πρόκειται να ξαναπάς στο κολέγιο? Έχεις την ιδέα ότι θα σου τέριαζε ο δικός μου τρόπος ζωής? Ο δικός σου τρόπος ζωής? Τι θες να πεις? Στα αλήθεια, δεν σου πέρασε ποτέ από το νου, μητέρα, πως έχω κι εγώ έναν τρόπο ζωής όπως έχουν όλοι οι άνθρωποι? Τι ανοησίες είναι αυτές που μου κουβεντιάζεις? Θες τάχα να δείξεις πως είσαι ανεξάρτητη επειδή έγινες μια σπουδαία μαθητριούλα στο σχολείο? Μην είσαι κουτί, παιδί μου. Αυτό είναι όλο κι όλο που έχεις να πεις πάνω σε αυτό το ζήτημα, μητέρα. Μην επιμένεις να μου κάνεις τέτοιες ερωτήσεις. Να μαζέψεις τη γλώσσα σου. Ακούς εκεί. Έχεις δικό σου τρόπο ζωής. Να δούμε τι άλλο θα μου πεις. Ο τρόπος της ζωής σου θα είναι εκείνος που θα μου αρέσει εμένα. Αυτός θα είναι. Ξέρεις σε ποιον μιλάς? Όχι. Ποια είσαι? Τι είσαι? Αδιάντροπο πλάσμα. Τη δική μου την υπόλοιψη, την κοινωνική μου θέση, το επάγγελμα που λογαριάζω να ακολουθήσω, το ξέρει όλος ο κόσμος. Για σένα όμως εγώ δεν ξέρω τίποτα. Τι λογής είναι αυτός ο τρόπος ζωής που με καλείς να μοιραστώ μαζί σου και με το Sir George Crofts, παρακαλώ? Πρόσεξε. Θα κάνω κάτι που θα το μετανοήσω ύστερα και θα το μετανιώσεις κι εσύ. Χρειάζεσαι μερικούς γερούς περιπάτους και λίγο τένις, μητέρα, για να έρθεις στα συγκαλά σου. Είσαι σε πολύ κακή κατάσταση. Δεν καταφέρνεις να κάνεις 20 βήματα σήμερα ανεβαίνοντας το ύψωμα χωρίς να σταματήσεις από το λαχάνιασμα. Και τα χέρια σου στους καρπούς είναι σωστά ψωμάκια από το πάχος. Κοίτα τα δικά μου. Πώς μπορείς και είσαι τόσο σκληρή μαζί μου? Δεν έχω δικαιώματα πάνω σου σαν μητέρα. Μα είσαι μητέρα μου. Αν είμαι μητέρα σου. Ω, Βιβί. Τότε πού είναι οι συγγενείς μας? Ο πατέρας μου, οι οικογενειακοί μας φίλοι? Ζητάς τα δικαιώματα της μητέρας. Το δικαίωμα να με λες παιδί και ανόητη. Να μου μιλάς όπως καμιά δασκάλα η διευθύντρια στο σχολείο δεν τολμάει να μου μιλήσει. Να μου υπαγορεύεις τον τρόπο της ζωής μου και να μου επιβάλλεις σχέσεις με έναν άνθρωπο που ο καθένας μπορεί να καταλάβει ότι είναι το πιο διεφθαρμένο είδος του κοσμικού Λονδρέζου. Πριν όμως να αντισταθώ σε τέτοιες αξιώσεις, θα ήθελα να εξακριβώσω αν έχουν πραγματική υπόσταση. Όχι, όχι, σταμάτα. Είμαι η μητέρα σου. Σου το ορκίζομαι. Ποιος ήταν ο πατέρας μου? Δεν ξέρεις τι είναι αυτό που ρωτάς. Δεν μπορώ να σου το πω.
Αν θέλεις μπορείς. Έχω δικαίωμα να το μάθω. Και το ξέρεις πολύ καλά πως έχω αυτό το δικαίωμα. Αν προτιμάς, μπορείς να αρνηθείς να μου το πεις. Αλλά αν αρνηθείς, πρόσεξε, αύριο το πρωί θα με δεις για τελευταία φορά. Είναι φρικτό να σ' ακούω να μιλάς έτσι. Δεν θα ήθελες, δεν θα μπορούσες να μ' αφήσεις. Ναι, ούτε στιγμή δεν θα διστάσω αν θελήσεις να με ξεγελάσεις αυτό το ζήτημα. Πώς μπορώ να είμαι σίγουρη ότι δεν έχω στις φλέβες μου το μολυσμένο αίμα αυτού του τυποτένιου κτηνανθρώπου? Όχι, στορκίζομαι πως δεν είναι αυτός ούτε κανένας από τους άλλους που έχεις γνωρίσει. Γι' αυτό τουλάχιστον είμαι βέβαιη. Είσαι βέβαιη τουλάχιστον γι' αυτό? Ώστε θέλεις να πεις ότι μόνο γι' αυτό είσαι βέβαιη? Κατάλαβα. Ας είναι αρκετά για απόψε. Δεν πας να πέσεις? Είναι περασμένες 10. Νομίζεις πως θα μπορέσω να κοιμηθώ? Γιατί όχι? Εγώ θα μπορέσω. Θα μπορέσεις? Αν δεν έχεις καρδιά μέσα σου. Δεν μπορώ να το υποφέρω. Δεν τη σηκώνω τέτοια αδικία. Τι δικαίωμα έχεις εσύ να σηκώνεις έτσι κεφάλι μπροστά μου? Καφιέσαι για το τι είσαι σε μένα. Σε μένα που σου δώσα την ευκαιρία να γίνεις αυτό που είσαι. Εγώ τι ευκαιρία είχα? Τροπή σου. Μη σου περνάει ούτε για μια στιγμή η ιδέα πως σου σηκώνω κεφάλι με όποιο τρόπο. Με χτύπησες με τη συμβατική εξουσία της μητέρας. Με όλη μου την ειλικρίνεια σου λέω πως δεν θα ανεχτώ καμιά από τις ανοησίες σου. Θα σέβομαι όμως πάντα το δικαίωμά σου να έχεις τις γνώμες σου και να ακολουθείς το δικό σου τρόπο ζωής. Τις γνώμες μου και το δικό μου τρόπο ζωής. Άκου κουβέντες. Μη σου περνάει η ιδέα πως εγώ μεγάλωσα σαν εσένα, πως μπορούσα να διαλέξω και να προτιμήσω τον τρόπο της ζωής μου. Μη σου περνάει η ιδέα πως ό,τι έκανα το έκανα γιατί μου άρεσε ή γιατί το βρίσκα σωστό, ή πως δεν θα μ' άρεσε να πήγαινα κι εγώ στο σχολείο, στο κολέγιο και να γινόμουν καθώς πρέπει κυρία, αν είχα την ευκαιρία. Ο καθένας μπορεί να κάνει κάποια εκλογή, μητέρα. Οι άνθρωποι τα βάζουν με τις περιστάσεις για αυτό που έγιναν. Εγώ δεν πιστεύω στις περιστάσεις. Εκείνοι που πάνε μπρος σε αυτόν τον κόσμο είναι εκείνοι που σηκώνονται ορθοί και κοιτάζουν για τις περιστάσεις που χρειάζονται. Και αν δεν μπορούν να τις βρουν, τις δημιουργούν οι ίδιοι. Είναι εύκολο να λες κουβέντες. Πολύ εύκολο. Ακού. Θέλεις να μάθεις ποιες ήταν οι δικές μου οι περιστάσεις? Καλά θα κάνεις να μου το πεις. Δεν κάθεσαι? Θα καθίσω. Ξέρεις τι ήταν η γιαγιά σου? Όχι. Δεν το ξέρεις βέβαια. Εγώ όμως το ξέρω. Έλεγε πως ήταν χήρα. Είχε ένα μαγαζάκι που πουλάγε τηγανιτά ψάρια κοντά στο Μιντ. Και από αυτά που κέρδιζε συντηρούσε τον εαυτό της και 4 κόρες. Οι 2 από αυτές είμαστε αδερφές, εγώ και η Λίζ. Και είμαστε και 2 νόστιμες και καλοφτιαγμένες. Έχω την ιδέα πως ο πατέρας μας ήταν ένας καλοζωισμένος άνθρωπος. Η μητέρα μας έλεγε πως ήταν αρχοντάνθρωπος, αλλά δεν το ξέρω. Οι άλλες 2 ήταν ξεναδέλφες μας, από άλλο πατέρα. Και ήτανε μικροκαμωμένες, άσκημες, αδύνατες ατσίρι, τίμια κακομοιριασμένα πλάσματα που δούλευαν σκληρά. Εκείνες ήταν κοπέλες με υπόλοιψη. Τι έβγαλαν με την υπόλοιψή τους? Θα σου το πω. Η μία από τις 2 δούλευε σε ένα εργοστάσιο που έκανε μολυβόσκονες. Δούλευε 12 ώρες την ημέρα, για 9 σελήνια τη βδομάδα, ώσπου πέθανε δηλητηριασμένη από το μολύβι. Την άλλη μας την έφερνε η μάνα μας πάντα για παράδειγμα, γιατί παντρεύτηκε έναν εργάτη που δούλευε στις κρατικές αποθήκες τροφίμων. Κρατούσε το δωμάτιό του και τα 3 του παιδιά, παστρικά και συγυρισμένα, με 18 σελήνια τη βδομάδα, ώσπου ο άντρας της το ρίξε στο πιωτό. Άξιζε τον κόπο να είναι γυναίκα με υπόλοιψη? Δεν άξιζε? Εσύ και η αδερφή σου το πιστεύατε? Η Λίζ δεν το πίστευε. Γι' αυτό είμαι σίγουρη. Ήταν πιο έξυπνη εκείνη. Πήγαμε και οι 2 μας σε ένα εκκλησιαστικό σχολείο. Μας βοήθαγε γι' αυτό για να παρασταίνουμε τις κυρίες και να φαινόμαστε ανώτερες από τα άλλα παιδιά που δεν ήξεραν τίποτα και δεν πήγαιναν πουθενά. Έμειναμε στο σχολείο ώσπου η Λίζ τόσκασε μια νύχτα
και δεν ξαναγύρισε. Έτσι εγώ έγινα σερβιτόρα σε ένα αντιαλκοολικό εστιατόριο. Και ύστερα με πήραν στο μπαρ, στο σταθμό του Waterloo, να σερβίρω ποτό και να πλένω ποτήρια 14 ώρες τη μέρα για 4 σελίνια τη βδομάδα, εκτός από το φαΐ και τον ύπνο μου. Αυτό λογαριαζόταν μεγάλη προαγωγή για μένα. Λοιπόν, ένα βράδυ κρύο και κακομοιριασμένο, την ώρα που με δυσκολία κράταγα τα μάτια μου ανοιχτά από την κούραση, ποιος φαντάζεσαι πως ήρθε για να πιει ένα ουίσκι? Η Λίζ, με ένα μακρύ γούνινο παλτό, κομψή και καλοβαλμένη, και με ένα σωρό χρυσές λίρες στη τσάντα της. Η θεία μου, η Λίζ. Μάλιστα, και σπουδαία θεία. Τώρα μένει στο Γουίντσεστερ, κοντά στη Μητρόπολη, και είναι από τις πιο σεβαστές κυρίες της περιφερείας. Βλέποντας εκείνο το βράδυ πως είχα μεγαλώσει και είχα γίνει νόστιμη, μου λέει, εκεί που στεκόμουν πίσω από το μπαρ, «Τι κάνεις εδώ, κουτοκόριτσο? Χαλάς την υγεία σου και την ομορφιά σου για να κερδίζουν άλλοι». Εκείνο τον καιρό η Λίζ έβαζε στην πάντα λεφτά για να πιάσει σπίτι για λογαριασμό της στις Βρυξέλλες, και σκέφτηκε πως εμείς οι δυο μαζί θα μπορούσαμε να οικονομήσουμε το ποσό που χρειαζόταν πιο γρήγορα παρά εκείνη μόνη της. Μου δάνεισε λοιπόν λίγα χρήματα και με βοήθησε στο ξεκίνημα. Άρχισα κι εγώ να βάζω στην πάντα, της ξεπλήρωσα πρώτα τα δανεικά και ύστερα μπήκα στην επιχείρηση συνεταίρος μαζί της. Και γιατί να μην το έκανα? Το σπίτι που είχαμε στις Βρυξέλλες ήταν αληθινά αριστοκρατικό. Ένα μέρος πολύ καλύτερο για μια γυναίκα παρά το εργοστάσιο που δηλητηριάστηκε η Αν Τζέιν. Σε κανένα από τα κορίτσια μας δεν φέρθηκε ποτέ κανείς όπως φέρνονταν σε μένα στη λάντζα εκείνου του αντιαλκοολικού εστιατορίου ή στο μπαρ του Waterloo ή και στο σπίτι. Θα μη ήθελες να μείνω σε ένα από αυτά τα μέρη και να καταντήσω μια ζαρωμένη γριά σκλάβα πριν πατήσω τα 40? Όχι, αλλά γιατί διάλεξες αυτή την επιχείρηση? Πού θα τα βρει μια γυναίκα τα λεφτά? Σε όποιαν άλλη επιχείρηση για να κάνει οικονομία? Θα μπορούσες εσύ να κάνεις οικονομία από τα 4 σελίνια τη βδομάδα και να ξοδεύεις και για τον ντύσιμό σου? Δεν το πιστεύω. Άλλο αν είσαι άσκημη και δεν μπορείς να κερδίζεις περισσότερα. Εμείς το μόνο που είχαμε ήταν το καλό μας παρουσιαστικό και η κλίση μας στο να δίνουμε ευχαρίστηση στους άντρες. Νομίζεις πως θα είμαστε τόσο ανόητες ώστε να αφήνουμε τους άλλους να εκμεταλλεύονται την ομορφιά μας, παίρνοντάς μας για πολίτριες ή για σερβιτόρες, τη στιγμή που μπορούσαμε εμείς να τις εκμεταλλευτούμε οι ίδιες και να έχουμε όλα τα κέρδη δικά μας, αντί για μεροκάματα πείνας? Δεν είμαστε. Είσαστε βέβαια δικαιολογημένες αν εξετάσουμε το πράγμα από την εμπορική του πλευρά. Μάλιστα. Και από όποιαν άλλη πλευρά το εξετάσεις. Η Λίζ και εγώ είμαστε υποχρεωμένες να δουλεύουμε και να κάνουμε οικονομία και να λογαριάζουμε όπως κάνουν και οι άλλοι. Αλλιώς θα είμαστε φτωχές, σαν κάτι αχαήρευτες μπεκρούδες, άχρηστες γυναίκες που φαντάζονται πως η καλή της τύχη θα κρατήσει για πάντα. Εγώ δεν έχω εκτίμηση σε τέτοιες γυναίκες. Δεν έχουν χαρακτήρα. Και αν είναι ένα πράγμα που δεν χωνεύω στη γυναίκα, είναι να μην έχει χαρακτήρα. Έλα δα, μητέρα, πες την αλήθεια. Μια γυναίκα με χαρακτήρα, όπως λες, δεν θα έπρεπε να αποστρέφεται αυτό τον τρόπο του κέρδους. Πώς? Βέβαια. Ο καθένας αποστρέφεται όταν αναγκάζεται να δουλεύει για να κερδίζει χρήματα. Όμως είναι αναγκασμένος να το κάνει. Καμιά γυναίκα δεν την κάνει αυτή τη δουλειά για το κέφι της. Πίστεψέ με. Όμως και πάλι πιστεύεις πως αξίζει τον κόπο γιατί βγάζει χρήμα. Και βέβαια αξίζει για ένα φτωχό κορίτσι, αν είναι νόστιμο, μυαλωμένο. Αν τη βάλουν σε σωστό δρόμο και μπορεί να αντιστέκεται στον πειρασμό. Αν εσύ έπαιρνες τέτοιο δρόμο θα ήσουν αυλάκας. Αλλά κι εγώ θα ήμουν αυλάκας αν έπαιρνα όποιον άλλο δρόμο. Ας πούμε, μητέρα, πως είμαστε και οι δυο μας τόσο φτωχές όσο ήσουν εσύ εκείνον τον κακορίζικο παλιό καιρό. Είσαι ολότελα βέβαιη ότι δεν θα με συμβούλευες να ζητήσω δουλειά στο μπαρ του Waterloo ή να παντρευτώ έναν εργάτη ή ακόμα να πάω να δουλέψω σε εργοστάσιο? Και βέβαια όχι. Γιατί λογής, μητέρα, με παίρνεις? Πώς θα μπορούσες να κρατήσεις το σεβασμό στον εαυτό σου μέσα σε τέτοια στέρηση και σκλαβιά? Και τι αξίζει η γυναίκα, τι αξίζει η ζωή χωρίς τον αυτοσεβασμό?
Εγώ είμαι ανεξάρτητη και ικανή να δώσω στην κόρη μου πρώτης γραμμής μόρφωση, τη στιγμή που άλλες γυναίκες με τις ίδιες καλές ευκαιρίες έχουν πέσει στο βούρκο. Μην αφήνεις, κόρη μου, να σε τραβήξουν σε στραβό δρόμο οι άνθρωποι που δεν ξέρουν τον κόσμο. Ο μόνος τρόπος για να συντηρεί μια γυναίκα τον εαυτό της καθώς πρέπει είναι να είναι καλή για έναν άντρα που έχει τα μέσα να είναι καλός για αυτήν. Αν είναι της ίδιας σειράς με εκείνον, τότε ας τον κάνει να την παντρευτεί. Αν όμως είναι πολύ κατωτερή του, δεν μπορεί να περιμένει τέτοιο πράγμα. Αλλά και γιατί να τον περιμένει? Δεν θα ήταν για την ευτυχία της? Είσαι μια αξιοθαύμαστη γυναίκα, χρυσή μου μητέρα. Είσαι πιο δυνατή από την Αγγλία ολόκληρη. Μα, για πες μου, αληθινά και πραγματικά, δεν νιώθεις γι' αυτά καμιά αμφιβολία ή ντροπή? Βέβαια, παιδί μου, το να νιώθουμε ντροπή γι' αυτό είναι ζήτημα καλής συμπεριφοράς. Το περιμένει κανείς από κάθε γυναίκα. Οι γυναίκες πρέπει να κάνουν πως νιώθουν ένα σώρο πράγματα που δεν τα νιώθουν. Η Λίζα θύμωνε μαζί μου γιατί ξεφούρνιζα την αλήθεια πάνω σε αυτό το ζήτημα. Ενώ εγώ ήμουνα πάντα λιγάκι γυναίκα του λαού. Ένιωθα μεγάλη ευχαρίστηση όταν μου έστελνες τις φωτογραφίες σου και έβλεπα πως μεγάλωνες τα χνάρια της Λίζ. Έχεις ίδια τα δικά της τα αποφασιστικά φερσίματα κυρίας. Αλλά εμένα μου είναι ανυπόφορο να λένε ένα πράγμα την ώρα που ο καθένας ξέρει πως στο νου μου έχω κάτι άλλο. Τι ωφέλει τέτοια υποκρισία? Ποτέ μου δεν ένιωσα στα αλήθεια ντροπή. Μου φαίνεται πως είχα το δικαίωμα να είμαι περήφανη, γιατί τα καταφέρναμε όλα με τόση υπόλοιψη. Ποτέ δεν ακούστηκε ούτε μια λέξη εναντίον μας, και γιατί τα κορίτσια τα φροντίζαμε τόσο καλά. Μερικά από αυτά πήραν πολύ καλό δρόμο. Μια μάλιστα παντρεύτηκε ένα πρεσβευτή. Αλλά βέβαια τώρα δεν τολμάω να κάνω κουβέντα για τέτοια πράγματα. Τι θα νόμιζε ο κόσμος για μας? Σε καλό μου φαίνεται στα αλήθεια πως άρχισα να νηστάζω. Τώρα μου φαίνεται πως εγώ δεν θα μπορέσω να κοιμηθώ. Ας ανοίξουμε να μπει λίγο δροσερός αέρας πριν κλειδώσουμε την πόρτα, μητέρα. Τι όμορφη νύχτα. Κοίτα. Ναι, χρυσό μου. Αλλά πρόσεξε μην αρπάξεις κανένα κρυολόγημα από τον νυχτερινό αέρα. Ανοησίες. Βέβαια. Ό,τι κι αν πω εγώ είναι ανοησία κατά τη γνώμη σου. Όχι. Αληθινά όχι, μητέρα. Εσύ το κέρδισες απόψε το παιχνίδι πέρα για πέρα. Αν κι εγώ λογάριαζα να γίνει το αντίθετο. Ας γίνουμε τώρα καλές φίλες. Κι όμως έγινε το αντίθετο. Αλλά φαίνεται πως πρέπει να το πάρω απόφαση. Εγώ έβγαινα πάντα χαμένη με τη Λίζ, και φαίνεται πως τώρα θα γίνεται το ίδιο με σένα. Άφησέ τα αυτά τώρα. Έλα. Καληνύχτα, φτωχή μου μητερούλα. Σου δώσα καλή ανατροφή, παιδάκι μου. Δεν είναι αλήθεια? Αλήθεια είναι. Και θα είσαι γι' αυτό καλή με τη φτωχή σου τη μητερούλα? Θα είμαι, χρυσή μου. Καληνύχτα. Την ευχή μου να έχεις, καλό μου, αγαπητό μου παιδί. Την ευχή μιας μητέρας. Στον κήπο της κατοικίας του εφημέριου το άλλο πρωί, ενώ ο ήλιος λάμπει και τα πουλιά κελαηδούν. Έξω από την αυλόπορτα φαίνεται ο σκονισμένος δημόσιος δρόμος, που από την άλλη του πλευρά συνορεύει με μία λωρίδα πρασινάδας και με ένα άφραχτο πευκοδάσος.
Από την αντίθετη πλευρά, τον κήπο τον κλείνει ένας φράχτης από θαμνόφυτα. Ανάμεσα στη χλόη υπάρχει ένα ηλιακό ρολόι και κοντά του μια σιδερένια καρέκλα. Πίσω από το ρολόι ένα μονοπάτι φέρνει έξω, περνώντας μέσα από το φράχτη. Ο Φρανκ κάθεται στην καρέκλα κοντά στο ηλιακό ρολόι, όπου έχει ακουμπήσει τις πρωινές εφημερίδες και διαβάζει την Στάνταρ. Από το σπίτι έρχεται ο πατέρας του, με μάτια κόκκινα και τρεμουλιάζοντας. Δέχεται τη ματιά του Φρανκ με κακό προαίσθημα. 11:30 η ώρα. Ωραία ώρα για να κατέβει ένας εφημέριος για το πρόγευμα. Άσε τις κοροϊδίες, Φρανκ. Άφησέ τις. Είμαι λίγο Ναι, έχεις χάσει το χρώμα σου. Όχι, κύριε. Λίγο αδιάθετος είναι σήμερα. Που είναι η μητέρα σου? Μην ανησυχείς, δεν είναι εδώ. Πήρε το τρένο των 11 και 13 για την πόλη μαζί με την Μπέση. Ξέρεις, άφησε πολλές παραγγελίες για σένα. Εκπλήττομαι πως πήγε η μητέρα σου στην πόλη τη στιγμή που φιλοξενούμε κόσμο. Θα τους φανεί πολύ παράξενο. Πού είναι τώρα ο κύριος Πρέντ? Πήγε τη μητέρα και την Μπέση στο σταθμό με τα μάξι. Ο Κρόφτ σηκώθηκε ή ακόμα? Από ώρα. Κάπου βγήκε έξω να καπνίσει. Φρανκ. Ναι. Νομίζεις πως η κυρία και οι δεσποινείς Γουόρεν θα περιμένουν να τις καλέσουμε εδώ ύστερα από το χθεσινό απόγευμα? Ο Κρόφτ μας είπε την ώρα του προγεύματος ότι εσύ είπες να φέρει σήμερα εδώ την κυρία Γουόρεν και τη Βιβί και να τους συστήσει να θεωρούν αυτό το σπίτι σαν δικό τους. Ύστερα από αυτό σκέφτηκε η μητέρα μου ότι έπρεπε να πάει στην πόλη με το τρένο των 11 και 13. Ποτέ δεν έκανα τέτοια πρόσκληση. Ούτε σκέφτηκα ποτέ μου τέτοιο πράγμα. Και που ξέρεις, γέρο μου, τι έλεγες και τι σκεφτόσουν την περασμένη νύχτα. Ανά, ο Πρέντ γύρισε. Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Πρέντ. Οφείλω να σας ζητήσω συγγνώμη γιατί δεν πήρα το πρόγευμα μαζί σας. Έχω έναν ελαφρό... Ιερατικό πονόλεμο, Πρέντ. Ευτυχώς, όχι χρόνιο. Λοιπόν, πρέπει να πω ότι το σπίτι σας είναι χαριτωμένο. Πραγματικά πολύ χαριτωμένο. Ναι, αλήθεια. Ο Φρανκ μπορεί να σας πάει ένα περίπατο, κύριε Πρέντ, αν θέλετε. Εγώ θα σας παρακαλέσω να με συγχωρήσετε. Πρέπει να επωφεληθώ της ευκαιρίας για να γράψω το κήρυγμα της Κυριακής όσο θα λείπει η κυρία Γκάρτνερ και εσείς οι άλλοι θα ψυχαγωγήσετε. Ελπίζω να μην με παρεξηγήσετε. Καθόλου. Μην κρατάτε καθόλου τύπους μαζί μου. Σας ευχαριστώ. Θα πάρα πολύ. Πρέπει να είναι αξιοπερίεργο να γράφει κανείς ένα κήρυγμα κάθε εβδομάδα. Θα ήταν πολύ αξιοπερίεργο αν τα γράφε ο ίδιος. Τα αγοράζει έτοιμα. Τώρα πήγε μέσα για να πιει σόδα. Καλό μου παιδί, θα σε ήθελα να έχεις περισσότερο σεβασμό για τον πατέρα σου. Το ξέρεις πως άμα θέλεις μπορείς να είσαι πολύ ευγενικός. Η μητέρα μου, ξέρεις, αγαπητέ μου Πράντι, δεν θα μπορούσε να την υποφέρει την κυρία Γουόρεν ούτε για μια στιγμή. Η Βιβί δεν πρέπει να έρθει εδώ πριν φύγει η μητέρα της για την πόλη. Η μητέρα σου δεν ξέρει τίποτα για την κυρία Γουόρεν. Δεν είναι έτσι? Δεν ξέρω. Το σημερινό της ταξίδι στην πόλη σαν να δείχνει ότι κάτι ξέρει. Όχι πως τη μητέρα μου θα την ένοιαζε. Αυτή στάθηκε ακλόνητη κοντά σε ένα σωρό γυναίκες που είχαν βρεθεί σε δύσκολη θέση. Όλες τους όμως ήταν ευγενικές γυναίκες. Εκεί βρίσκεται η πραγματική διαφορά. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η κυρία Γουόρεν έχει πολλά προτερήματα. Αλλά είναι τόσο φωνακλού που η μητέρα μου δεν θα μπορούσε απλούστατα να την υποφέρει. Γι' αυτό λοιπόν... Φρανκ, η κυρία Γουόρεν και η κόρη της έρχονται μαζί με τον Κρόφτς. Τους είδα από το παράθυρο. Τι να τους πω για τη μητέρα σου? Να, βάλε το καπέλο σου. Έβγα έξω και πες τους ότι χαίρεις πολύ που τις βλέπεις και ότι ο Φρανκ είναι στον κήπο και ότι η μητέρα και η Μπέση τις φώναξαν κοντά σε έναν άρρωστο συγγενή και λυπήθηκαν πολύ που δεν μπορούσαν να περιμένουν. Και ότι ελπίζεις να κοιμήθηκε καλά η κυρία Γουόρεν και... τέλος πάντων, πες ένα ευλογημένο λόγο, ό,τι σου κατέβει, εκτός από την αλήθεια. Και τα ρέστα άφησέ τα στη θεία πρόνοια. Μα πώς θα απαλλαγούμε ύστερα από αυτές? Δεν έχουμε ώρα να το σκεφτούμε αυτό. Εμπρός, δίνε του τώρα. Πρέντ, πρέπει να βρούμε τρόπο να ξαναστείλουμε στην πόλη εκείνη την ηλικιωμένη. Μα πες μου στα αλήθεια, καλέ μου Πρέντι. Σου είναι ευχάριστο να βλέπεις μαζί τη Βιβί και την ηλικιωμένη κυρία? Και γιατί όχι? Δεν σου έρχεται κάποια ανατριχύλα με αυτή τη διεφθαρμένη διαβολόγρια που παίρνω όρκο πως είναι έτοιμη για κάθε βρωμοδουλειά. Και κοντά της η Βιβί. Πάψε, σε παρακαλώ, έρχονται. Κοίτα, η Βιβί έχει περάσει τον μπράτσο της στη μέση της ηλικιωμένης. Κατενθουσιασμένος που σας βλέπω, κυρία Γουόρεν.
Αυτός ο ήσυχος κήπος του παλιού εφημερίου σας ταιριάζει τέλεια. Τι να σας πω. Το άκουσες αυτό, Τζόρτζ? Μου είπε πως φέρομαι μια χαρά σε έναν ήσυχο κήπο παλιού εφημερίου. Οπουδήποτε φαινόσαστε μια χαρά, κυρία Γουόρεν. Μπράβο, εδεσιμότατε. Ακούστε τώρα. Ας κοιτάξουμε να περάσουμε πολύ ευχάριστα την ώρα μας πριν από το γεύμα. Πρώτα-πρώτα να δούμε την εκκλησία. Αυτό είναι κάτι που πρέπει όλοι να το κάνουν. Είναι, ξέρετε, μια συνηθισμένη παλιά εκκλησία του 13ου αιώνα. Ο Πρέντ θα μπορέσει να σας δείξει τα ενδιαφέροντα σημεία της. Ναι, βέβαια. Θα χαρώ πολύ αν ο Σερ Τζόρτζ και η κυρία Γουόρεν ενδιαφέρονται πραγματικά. Πώς, πάμε να ξεμπερδεύουμε. Του Τζόρτζ θα του κάνει καλό. Πρέπει να σας πω όμως πως δεν πολύ σκοτίζεται για την εκκλησία. Όχι, εγώ δεν έχω αντίρρηση. Καλή μου, Βιβ. Σήμερα σε βρίσκω να δείχνεις επιτηδευμένη αισθηματικότητα με το μπράτσο σου γύρω στη μέση της μαμάς σου. Επιτηδευμένη? Έτσι μου φάνηκε εμένα. Πρώτη φορά που σε είδα να κάνεις κάτι τέτοιο. Ναι, Φρανκ. Έγινε κάποια αλλαγή. Αλλά δεν μου φαίνεται πως είναι για το χειρότερο. Χτες ήμουν λιγάκι ξυπασμένη. Και σήμερα? Σήμερα ξέρω τη μητέρα μου καλύτερα από ό,τι την ξέρεις εσύ. Αν ήξερες με τι περιστάσεις βρέθηκε αναγκασμένη να παλέψει η μητέρα μου. Με περιστάσεις ή χωρίς περιστάσεις, Βιβ, τη μητέρα σου δεν θα μπορέσεις να την υποφέρεις. Γιατί δεν θα μπορέσω? Γιατί είναι ένα πλάσμα γερασμένο στην αμαρτία, Βιβ. Δηλαδή πρέπει να διαλέξω αν θα διακόψω τις σχέσεις μου μαζί σου ή με τη μητέρα μου. Αυτό θα έβαζε την ηλικιωμένη κυρία σε πολύ μειονεκτική θέση, Βιβ. Όχι. Το τρελά ερωτευμένο αγοράκι σου θα μείνει κοντά σου όπως και αν έρθουν τα πράγματα. Αλλά γι' αυτό και ανησυχεί πιο πολύ. Μην κάνεις σφάλματα. Δεν ωφέλει, Βιβ. Η μητέρα σου είναι ανικονόμητη. Μπορεί να είναι καλή πάστα, αλλά είναι κακό συνάφι. Πολύ κακό συνάφι. Φρανκ! Και πρέπει να την εγκαταλείψουν όλοι επειδή είναι αυτό που λες κακό συνάφι. Δεν έχει και αυτή το δικαίωμα να ζήσει. Δεν υπάρχει τέτοιος φόβος, Βιβ. Ποτέ δεν θα την εγκαταλείψουν. Εγώ όμως πρέπει να την εγκαταλείψω, υποθέτω, Δεν πρέπει να πας να μείνεις μαζί της. Η οικογενειακή παρεούλα μητέρας και κόρης δεν θα είχε επιτυχία. Θα χαλούσε τη δική μας παρεούλα. Ποια παρεούλα? Τα παιδάκια του δάσους. Τη Βιβί και το μικρούλι Φρανκ. Έλα, πάμε να σκεπαστούμε με φύλλα. Πιασμένοι χέρι-χέρι, στα δέντρα από κάτω. Το μυαλωμένο κοριτσάκι με το κουτό το αγοράκι. Το αγαπημένο αγοράκι με το κακό το κοριτσάκι. Και θα είμαστε τόσο ήσυχα. Απαλλαγμένοι από τη βλακεία του πατέρα του μικρού αγοριού και από της μητέρας του μικρού κοριτσιού, την ύποπτη. Το κοριτσάκι θέλει να ξεχάσει το κάθε τι σχετικό με τη μητέρα του. Τι ανόητο ζευγάρι που είμαστε. Αυτό το χτίνος ο Κρόφτς έρχεται. Μην είσαι απότομος μαζί του, Φρανκ. Έχω ξεχωριστή επιθυμία να είμαι ευγενική μαζί του. Αυτό θα ευχαριστήσει τη μητέρα μου. Θα μπορούσα να σας πω 2 λόγια, Miss Βιβί. Ευχαρίστως. Με συγχωρείς, Γκάρτνερ, σε περιμένω στην εκκλησία. Λοιπόν, αν δεν έχεις αντίρρηση. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να σε ευχαριστήσω, Κρόφτς. Εκτός από το να πάω στην εκκλησία. Αν χρειαστείς τίποτα, Βιβί, χτύπα το κουδούνι της αυλόπορτας και θα παρουσιαστεί αμέσως ένας υπηρέτης. Περιτωμένος αυτός ο νέος, Miss Βιβί. Κρίμα που δεν έχει χρήματα, Έτσι νομίζετε? Τι θα πει νομίζω. Επάγγελμα δεν έχει, περιουσία δεν έχει. Σε τι μπορεί να είναι χρήσιμος. Τα καταλαβαίνω τα μειονεκτήματά του, Σερ Τζόρτζ. Δεν θέλω να πω αυτό, αλλά όσο ζούμε μέσα σε αυτόν τον κόσμο και το χρήμα είναι χρήμα. Ωραία μέρα, Πολύ. Λοιπόν, δεν ήρθα για να σας πω αυτό. Ακούστε, Miss Βιβί. Καταλαβαίνω πολύ καλά πως δεν είμαι ο άντρας που ταιριάζει σε μια νέα κοπέλα. Αλήθεια, Σερ Τζόρτζ? Όχι, δεν είμαι. Και για να πω την αλήθεια, δεν θέλω να είμαι. Αλλά άμα λέω ένα πράγμα, το λέω με τα σωστά μου. Άμα νιώθω ένα αίσθημα, το νιώθω σοβαρά.
Και εκείνο που εκτιμώ, το πληρώνω. Τέτοιος άνθρωπος είμαι εγώ. Πολύ τιμητικό για σας, βέβαια. Δεν έχω σκοπό να πενέψω τον εαυτό μου. Έχω κι εγώ τα ελαττώματά μου. Ένας Θεός το ξέρει. Και κανείς δεν έχει τόση επίγνωση γι' αυτό όσοι εγώ. Ξέρω πως δεν είμαι τέλειος. Αυτό είναι ένα από τα πλεονεκτήματα που έχει ένας άνθρωπος της ηλικίας μου. Γιατί δεν είμαι νέος και το ξέρω. Όμως οι αρχές μου είναι απλές και νομίζω καλές. Τιμή ανάμεσα σε άντρα και άντρα και πίστη ανάμεσα σε άντρα και γυναίκα. Όχι εμείς, αλλά μια δύναμη που της δικαιοσύνης το δρόμο ανοίγει. Ναι, βέβαια. Όχι εμείς. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ας έρθουμε λοιπόν τώρα σε πρακτικά ζητήματα. Ίσως νομίζετε ότι έχω σκορπίσει τα λεφτά μου από εδώ και από εκεί. Λοιπόν όχι, δεν τα σκόρπισα. Σήμερα είμαι πλουσιότερος από όσο ήμουν όταν πρώτο πήρα στα χέρια μου την πατρική περιουσία. Τη γνώση του κόσμου που είχα τη χρησιμοποίησα για να τοποθετήσω τα χρήματά μου σε δουλειές που άλλοι τις είχαν παραβλέψει. Δεν ξέρω τι είμαι κατά τα άλλα, αλλά από οικονομικής πλευράς στέκομαι πολύ καλά. Μεγάλη σας καλοσύνη να μου τα λέτε όλα αυτά. Ελάτε τώρα, Μιζεβί. Δεν υπάρχει λόγος να κάνετε πως δεν καταλαβαίνετε ποιος είναι ο σκοπός μου. Θα θέλω να αράξω σε ένα μέρος με μια Λέδη Κρόφτς. Θα με βρίσκετε ίσως πολύ απότομο, Καθόλου. Σας είμαι πολύ υποχρεωμένη που τα λέτε τόσο ξεκάθαρα, σαν να μιλάτε για εμπορικές υποθέσεις. Εκτιμώ πάρα πολύ την προσφορά. Τα χρήματα, την κοινωνική θέση, τον τίτλο της Λέδης Κρόφτς και όλα αυτά. Αλλά αν δεν σας πειράζει, σκέπτομαι να πω όχι. Μάλλον δεν τη δέχομαι την πρόταση. Δεν βιάζομαι. Ήθελα μόνο να ξέρετε αυτά που σας είπα για την περίπτωση που ο νεαρός Γκάρτνερ θα προσπαθούσε να σας παγιδέψει. Ας αφήσουμε το ζήτημα ανοιχτό. Το δικό μου το όχι είναι οριστικό. Καλά, δεν πειράζει. Θα μπορούσα να σας πω μερικά πράγματα που θα σας έκαναν ίσως να αλλάξετε γνώμη πολύ γρήγορα, αλλά δεν θα το κάνω, γιατί θα προτιμούσα να σας κερδίσω με ειλικρίνεια. Ήμουν καλός φίλος για τη μητέρα σας. Ρωτήστε την. Ποτέ της δεν θα κέρδιζε τα χρήματα που χρειάστηκαν για τη μόρφωσή σας αν δεν είχε τις δικές μου συμβουλές και τη δική μου βοήθεια. Ας αφήσουμε τα χρήματα που της έδωσα κατά καιρούς. Δεν υπάρχουν πολλοί άντρες που θα τις είχαν παρασταθεί όπως εγώ. Κατέθεσα περισσότερα από 40.000 λίρες αυτή την υπόθεση από την αρχή ως το τέλος. Θέλετε να πείτε πως είσαστε συνεταίρος στις επιχειρήσεις της μητέρας μου? Ακριβώς. Σκεφτείτε τώρα πόσες ανακατοσούρες και πόσες εξηγήσεις θα αποφεύγαμε αν κρατούσαμε όλη αυτή την υπόθεση μέσα στην οικογένεια. Ρωτήστε τη μητέρα σας αν θα της άρεσε να βρεθεί υποχρεωμένη να εξηγήσει τις υποθέσεις της σε κάποιον άλλον εντελώς ξένον. Δεν βλέπω καμιά δυσκολία αφού όπως ξέρω η επιχείρηση πήρε τέλος. Πήρε τέλος? Να βάλει κανείς τέλος σε μια επιχείρηση που στη χειρότερη περίπτωση δίνει 35% κέρδος? Μα αυτό δεν είναι κάτι που γίνεται. Ποιος σας το είπε? Θέλετε να πείτε πως ακόμη... Μα για ποια επιχείρηση μιλάτε? Ναι, είναι γεγονός ότι δεν πρόκειται για κάτι που θα το θεωρούσαν ανωτέρας τάξεως δουλειά στον κύκλο μου. Τον αριστοκρατικό κύκλο εννοώ. Το δικό μας τον κύκλο, αν συλλογιστείτε καλύτερα την πρότασή μου. Όσοι πως υπάρχει κανένα μυστήριο σχετικά με αυτό το ζήτημα, μη σκεφτείτε κάτι τέτοιο. Ξέρετε βέβαια, αφού είναι η μητέρα σας ανακατεμένη σε αυτή τη δουλειά, ότι πρόκειται για μια υπόθεση απόλυτα νόμιμη και τίμια. Τη γνωρίζω εδώ και πολλά χρόνια τη μητέρα σας και μπορώ να πω για αυτήν ότι θα προτιμούσε να κόψει το χέρι της παρά να αγγίξει κάτι που δεν είναι αυτό που θα έπρεπε να είναι. Αν το θέλετε θα σας πω όλα τα σχετικά. Ναι, προχωρήστε. Λοιπόν, αυτό είναι όλο. Η μητέρα σας είναι ιδιοφυΐα στη διεύθυνση τέτοιων επιχειρήσεων. Έχουμε 2 στις Βρυξέλλες, 1 στο Βερολίνο, 1 στη Βιέννη και 2 στη Βουδαπέστη. Υπάρχουν βέβαια εκτός από εμάς τους 2 κι άλλοι στην επιχείρηση, αλλά τα περισσότερα κεφάλαια είναι δικά μας. Και η μητέρα σας είναι εντελώς απαραίτητη για τη θέση της διευθύντριας. Θα έχετε προσέξει, πιστεύω, ότι ταξιδεύει πολύ. Αλλά βλέπετε, δεν μπορεί να κάνει κανείς λόγο για τέτοια πράγματα στην καλή κοινωνία.
Μόλις ξεστομίσετε τη λέξη ξενοδοχείο, όλοι θα νομίσουν ότι διατηρείται κανένα καταγόγιο. Δεν θα σας άρεσε να πει ο κόσμος τέτοιο πράγμα για τη μητέρα σας, έτσι δεν είναι? Γι' αυτό είμαστε τόσο επιφυλακτικοί σε αυτό το ζήτημα. Και αφού το έφερε κουβέντα, θα το κρατήσετε κι εσείς μυστικό. Συμφωνεί? Αφού έμεινε τόσο καιρό μυστικό, καλύτερα να εξακολουθήσει να είναι. Ώστε σε αυτή την επιχείρηση με καλείτε να λάβω μέρος? Όχι, όχι, η γυναίκα μου δεν θα έχει καμιά σχέση με αυτές τις επιχειρήσεις. Δεν πρόκειται να ανακατευθείτε περισσότερο από όσο είσαστε ανακατεμένοι ως τώρα. Εγώ είμαι ανακατεμένη? Τι θέλετε να πείτε? Απλώς ότι ζήσατε και εξακολουθείτε να ζείτε από αυτή την επιχείρηση. Από αυτήν πληρώθηκε η μόρφωσή σας, ακόμα και το φουστάνι που φοράτε. Μην την αντιμετωπίζετε με περιφρόνηση αυτή την επιχείρηση, Miss Vivi. Χωρίς αυτήν, πώς θα σπουδάζατε στα κολέγια Νιούμχαμ και Γκέρτον? Προσέξτε, ξέρω τι πράγμα είναι αυτή η επιχείρηση. Ξέρετε, να πάρει, ποιος σας το είπε? Ο συνέτερός σας, η μητέρα μου. Ότι έπρεπε να δείξει περισσότερο ενδιαφέρον για σας. Εγώ ποτέ δεν θα σας το έλεγα. Νομίζω πως πιθανό να μου το λέγατε μετά το γάμο μας. Θα ήταν ένα κατάλληλο όπλο για να με έχετε του χεριού σας. Ποτέ μου δεν είχα τέτοια πρόθεση. Σας δίνω το λόγο μου σαν gentleman. Ποτέ. Δεν έχει σημασία. Καταλαβαίνετε, υποθέτω ότι από τη στιγμή που θα φύγουμε από αυτό το σπίτι σήμερα, θα πάψει και κάθε σχέση μεταξύ μας. Γιατί? Επειδή βοήθησα τη μητέρα σας? Η μητέρα μου ήταν μια πολύ φτωχή γυναίκα που δεν είχε άλλη εκλογή εκτός από το να κάνει αυτό που έκαμε. Εσείς είσαστε ένας πλούσιος ευγενής και κάματε το ίδιο για χάρη του 35%. Νομίζω πως είσαστε ένα πολύ χυδαίο είδος παλιανθρώπου. Αυτή είναι η γνώμη μου για σας. Εμπρός, δεσποινιδούλα μου. Εμπρός, συνεχίστε. Εμένα δεν με πληγώνει καθόλου αυτή η κουβέντα και εσάς σαν διασκεδάζει. Και γιατί στο διάλογο δεν θα το αποδοτούσα έτσι τα χρήματά μου? Παίρνω τους τόκους του κεφαλαίου μου όπως κάνει όλος ο κόσμος. Ελπίζω να μην νομίζετε ότι βρωμίζω τα χέρια μου με αυτή τη δουλειά. Θα μπορούσατε να προχωρήσετε τονίζοντας ότι κι εγώ ποτέ δεν ρώτησα από πού ερχόταν το χρήμα που ξόδευα. Πιστεύω πως είμαι κι εγώ το ίδιο ελεηνή όσο κι εσείς. Και βέβαια είσαστε. Και αυτό είναι πολύ καλό. Στο κάτω-κάτω σε τη βλάπτει. Ώστε τώρα που το καλοσκεφτήκατε δεν με βρίσκετε και τόσο παλιάνθρωπο, Ναι, έχω μοιραστεί τα κέρδη σας. Και τώρα μόλις μάθατε τι ιδέα έχω για σας. Βεβαίωτατα. Κοιτάξτε, δεν περνάω για καμιά έξοχη διάνοια, αλλά έχω αληθινά ανθρώπινα αισθήματα. Στην κοινωνία που μπορώ εγώ να σας μπάσω, καμιά κυρία και κανένας κύριος δεν θα ξεχνούσαν τόσο τον εαυτό τους, ώστε να συζητήσουν τις επιχειρηματικές υποθέσεις, τις δικές μου ή της μητέρας σας. Κανείς άλλος δεν μπορεί να σας προσφέρει πιο σίγουρη και ασφαλή θέση. Υποθέτω πως θα νομίζετε πραγματικά ότι προχωρείτε περίφημα μαζί μου. Μα ναι, ελπίζω πως μπορώ να κολακεύομαι ότι έχετε τώρα καλύτερη ιδέα για μένα από ό,τι είχατε στην αρχή. Τώρα δεν σας βρίσκω άξιον ούτε για να έχω κάποια ιδέα για σας. Όταν σκέφτομαι την κοινωνία που σας ανέχεται και τους νόμους που σας προστατεύουν, όταν σκέφτομαι πόσο απροστάτευτα θα ήσαν τα 9 από τα 10 κορίτσια που θα έπεφταν στα χέρια τα δικά σας και της μητέρας μου, στα χέρια της ακατανόμαστης γυναίκας και του καπιταλίστα εκμεταλλευτή. Μα να θεμάσαι η κόλατσι να σε καταπεί. Περιττό να μου το πείτε. Νιώθω πως είμαι κιόλας κολλασμένη. Και νομίζεις πως θα το ανεχτώ αυτό από σένα? Από σένα, μικρή διαβόλισσα. Φρόνημα! Θα χτυπήσω το κουδούνι. Θέλεις να σου δώσω το ντουφέκι που κρατάω, Βιβ, ή να το μεταχειριστώ εγώ? Καθόσουν κι άκουγες, Φρανκ. Μόνο για να ακούσω το κουδούνι, σε βεβαιώνω. Για να μην βρεθείς στην ανάγκη να περιμένεις. Νομίζω πως είχα πολύ καλά μαντέψει το χαρακτήρα σου, Κρόφτς. Μπορώ να σου πάρω το ντουφέκι και να σου σπάσω το κεφάλι με αυτό. Παρακαλώ, μην το κάνεις. Είμαι πάρα πολύ απρόσεκτος όταν κρατάω στα χέρια μου όπλο. Είναι βέβαιο πως θα γινόταν ένα μοιραίο ατύχημα. Άφησε το όπλο, Φρανκ, δεν χρειάζεται. Υπάρχουν 15 φυσίγγια σε τούτη τη φυσικιοθήκη. Και στην απόσταση που βρισκόμαστε και με ένα στόχο σαν το δικό σου,
Σε ξεκάνω με την πρώτη. Μη φοβάσαι, ναι, ρε. Δεν σκοπεύω να σ' αγγίξω. Μεγάλη σου η μεγαλοψυχία όπως είναι αυτή τη στιγμή τα πράγματα. Σε ευχαριστώ. Πριν φύγω, θα σας πω ένα πράγμα. Μπορεί να σας ενδιαφέρει αφού συμπαθείτε τόσο πολύ ο ένας τον άλλον. Επιτρέψτε μου, κύριε Φρανκ, να σας συστήσω την ετεροθαλή αδελφή σας, την πρεσβύτερη θυγατέρα του εδεσιμότατου Σαμουήλ Γκάρτνερ. Μις Βιβί, ο ετεροθαλής αδελφός σας. Καλημέρα σας. Hey, στάσου! Βιβ! Βιβ! Πού πας? Στο διαμέρισμα της Ονόριας Φρέιζερ. Chancery Lane 67. Για όλη μου την υπόλοιπη ζωή. Άκουσέ με! Περίμενε! Να πάει η οργή! Βρισκόμαστε στο διαμέρισμα της Ονόριας Φρέιζερ στην Chancery Lane. Είναι Σάββατο απόγευμα. Τα φουγάρα της Lincoln's Inn και ο δυτικός ουρανός φαίνονται από το παράθυρο. Στη μέση του δωματίου διπλό τραπεζογραφείο. Επάνω του ένα κουτί για πουρα, στακτοδοχεία και μία φορητή ηλεκτρική λάμπα που σχεδόν την κρύβουν σωρία από χαρτιά και βιβλία. Ο Φρανκ, ντυμένος με ανοιχτόχρωμο ταξιδιωτικό κοστούμι, κρατώντας στα χέρια το μπαστούνι, τα γάντια και το άσπρο του καπέλο, βηματίζει πάνω κάτω μέσα στο γραφείο. Κάποιος απ' έξω δοκιμάζει να ανοίξει την πόρτα με κλειδί. Περάστε. Δεν είναι κλειδωμένη η πόρτα. Τι κάνεις εδώ? Περίμενα να σε δω. Ώρες βρίσκομαι εδώ. Έτσι τις κοιτάς τις δουλειές σου? Ακριβώς 20 λεπτά έλειψα για να πιω ένα τσάι. Γιατί ήρθες? Βιβ, τι θα έλεγες να πάμε στο Ρίτσμον και ύστερα σε ένα music hall και ένα ωραίο σουπέ? Δεν μπορώ να κάνω τόσα έξοδα. Και έχω να δουλέψω ακόμα 6 ώρες πριν πέσω να κοιμηθώ. Δεν μπορείς? Δεν μπορούμε? Και κοίτα εδώ, Βιβ. Χρυσάφι, βλέπεις? Χρυσάφι, Βιβ. Πού τις βρήκες αυτές τις λίρες? Στο παιχνίδι, Βιβ. Στο παιχνίδι. Πόκερ. Είναι πιο ποταπό και από την κλοπή. Όχι, δεν έρχομαι. Μα αγαπητή μου, Βιβ, θέλω να σου μιλήσω πάρα πολύ σοβαρά. Πολύ καλά. Κάτσε στην καρέκλα της Ονόριας και μίλησέ μου εδώ. Εμπρός, λέγε. Να, θέλω να μάθω τι έκανες. Πώς τα κανόνισες. Όλα τακτοποιήθηκαν μέσα σε 20 λεπτά από τη στιγμή που έφτασα εδώ. Η Ονόρια έβρισκε τις δουλειές υπερβολικά βαριές για τον εαυτό της το φετινό χρόνο. Ήταν έτοιμη να στείλει να με φωνάξει και να μου προτείνει συνεταιρισμό. Όταν έφτασα και της είπα πως ήμουνα εντελώς απένταρη. Και έτσι εγκαταστάθηκα εδώ και την έστειλα εκείνη σε 15 μέρες διακοπές. Δεν μου λες τι έγινε στο Χάλσμιρ όταν έφυγα? Απολύτως τίποτα. Είπα ότι πήγε στην πόλη για κάτι δουλειές. Λοιπόν, ή τους ήρθε τέτοια κατακεφαλιά που δεν μπόρεσαν να πούν τίποτα, ή ο Κρόφτς είχε προετοιμάσει τη μητέρα σου. Πάντως ούτε εκείνη είπε τίποτα, ούτε ο Κρόφτς. Ο Πράντι γούρλωσε μόνο τα μάτια του. Ύστερα από το τσάι σηκώθηκαν και έφυγαν. Και από τότε δεν τους ξαναείδα. Πολύ ωραία. Δεν μου λες, λογαριάζεις να μείνεις μόνιμα σε τούτο το αναθεματισμένο μέρος? Ναι. Αυτές οι 2 μέρες μου ξανάδωσαν όλη μου τη δύναμη και την αυτοκυριαρχία. Ποτέ πια, τα ακούς? Σ' όλη μου τη ζωή δεν θα ξανακάνω διακοπές. Φαίνεσαι πολύ ευχαριστημένη και είσαι σκληρή σαν γρανίτης. Καλό μου κάνει. Άκου, Βιβ, πρέπει να εξηγηθούμε. Χωριστήκαμε τις προάλλες μέσα σε τέλεια παρεξήγηση. Ορίστε, ξεκαθάρισέ την. Θυμάσαι τι είπε ο Κρόφτς? Το θυμάμαι. Υποτίθεται πως αυτή η αποκάλυψη έπρεπε να φέρει ριζική αλλαγή στη φύση των αισθημάτων που τρέφαμε ο ένας για τον άλλον. Μας τοποθετούσε σε σχέση αδελφού και αδελφής. Μάλιστα. Είχες ποτέ σου αδελφό? Όχι. Ώστε δεν ξέρεις πώς αισθάνονται εκείνοι που είναι αδελφός και αδελφή. Εγώ όμως έχω ένα σωρό αδελφές. Τη Τζέσι, τη Τζορτζίνα και τις άλλες. Το αδελφικό αίσθημα μου είναι πάρα πολύ γνωστό. Και σε βεβαιώνω ότι το αίσθημά μου για σένα δεν μοιάζει καθόλου με εκείνο. Εγώ δεν έχω ησυχία αν βρεθώ στην ανάγκη να περάσω μια εβδομάδα χωρίς να σε δω. Αυτό δεν θα πει αδελφός και αδελφή. Αυτό ακριβώς ένιωθα και μια ώρα πριν κάνει ο Κρόφτς την αποκάλυψή του.
Το ίδιο αίσθημα, Φρανκ, που έφερε τον πατέρα σου στα πόδια της μητέρας μου. Αυτό είναι. Διαμαρτύρομαι εντονότατα, Βιβ, για τη σύγκριση των δικών μου αισθημάτων με όποια αισθήματα είναι ικανός να βάλει μέσα του εδεσιμότατο Σαμουήλ. Και διαμαρτύρομαι ακόμα περισσότερο για τη σύγκριση ανάμεσα σε σένα και στη μητέρα σου. Εξάλλου, δεν την πιστεύω αυτή την ιστορία. Ρώτησα τον πατέρα μου γι' αυτό και η απάντηση που πήρα ισοδυναμεί με άρνηση. Τι σου είπε? Μου είπε πως είναι βέβαιος ότι πρέπει να υπάρχει κάποιο λάθος. Τον πιστεύεις? Προτιμώ να παραδεχτώ το δικό του το λόγο παρά του Κρόφτς. Και μήπως αυτό κάνει καμιά διαφορά? Θέλω να πω στη φαντασία ή στη συνείδησή σου. Γιατί πραγματική διαφορά βέβαια δεν κάνει. Για μένα, καμία. Ούτε και για μένα. Μα αυτό είναι πολύ εκπληκτικό. Νόμιζα πως οι σχέσεις μας άλλαξαν συνολικά στη φαντασία και στη συνείδησή σου για να μεταχειριστώ τα λόγια σου από τη στιγμή που εκείνες οι λέξεις βγήκαν από το στόμα εκείνου του κτήνους. Όχι, δεν ήταν αυτό. Δεν τον πίστεψα. Μακάρι να μπορούσα να τον πιστέψω. Πώς? Νομίζω πως η σχέση αδελφού και αδελφής θα μας τέριαζε πιο πολύ. Το λες σοβαρά αυτό? Ναι. Είναι η μόνη σχέση που με ενδιαφέρει. Ακόμα κι αν μπορούσαμε να τα βγάλουμε πέρα με όποιαν άλλη. Σου το λέω σοβαρά. Αγαπητή μου Βιβ, γιατί δεν το έλεγες αυτό νωρίτερα? Λυπάμαι πάρα πολύ για το κυνηγητό που σου έκανα. Καταλαβαίνω βέβαια πως... Τι καταλαβαίνεις? Ότι πλέον δεν είμαι πια το αγοράκι της Βιβίκας. Μην ανησυχείς, δεν θα σε ξαναπώ Βιβίκα. Τουλάχιστον ώσπου να κουραστείς από το καινούριο σου αγοράκι. Όποιο κι αν είναι. Το καινούριο μου αγοράκι. Πρέπει να υπάρχει ένα καινούριο μικρό αγόρι. Πάντα έτσι συμβαίνει. Πραγματικά δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Κανένας που να τον ξέρεις εσύ. Ευτυχώς για σένα. Ανάθεμα τον επισκέπτη σου, όποιος κι αν είναι. Ο Πρέντινε. Φεύγει για την Ιταλία και θέλει να με αποχαιρετήσει. Του είπα να έρθει σήμερα το απόγευμα. Πήγαινε σε παρακαλώ να του ανοίξεις. Μπορούμε να συνεχίσουμε την κουβέντα μας αφού φύγει για την Ιταλία. Θα τον κάνω να βιαστεί. Ω, τι κάνεις Πρέντι? Πολύ χαίρομαι που σε βλέπω. Πέρασε. Πώς είστε, Miss Warren? Φεύγω σε μια ώρα από το σταθμό του Χόλμπορν. Θα το ευχόμουν να μπορούσα να σας πείσω να επιχειρήσετε κι εσείς ένα ταξίδι στην Ιταλία. Για ποιο λόγο? Γιατί άλλο παρά για να χορτάσετε ομορφιά και ρομαντικές εντυπώσεις. Άδικα χάνεις τα λόγια σου, Πρέντ. Η Βιβ είναι ένας μικρός Φιλιστέος. Είναι αδιάφορη στο δικό μου το ρομάντζο και ανέστητη στην ομορφιά μου. Κύριε Πρέντ, σας το λέω μια για πάντα. Δεν υπάρχει για μένα ομορφιά ούτε ρομάντζο στη ζωή. Η ζωή είναι αυτό που είναι. Και εγώ είμαι έτοιμη να τη δεχτώ όπως είναι. Μα δεν θα το λέτε αυτό αν έρθετε στη Βερόνα και ύστερα στη Βενετία και μόνο να βλέπατε την Οστάνδη θα πέταγε η ψυχή σας. Θα γοητευόσαστε από ευθυμία, ζωηράδα, από τη χαρούμενη ατμόσφαιρα των Βρυξελών. Θα κλαίτε από ευχαρίστηση αν ζήσετε σε ένα τόσο όμορφο κόσμο. Τι πάθατε? Βιβ. Δεν μπορούσατε να βρείτε καλύτερο παράδειγμα από τις Βρυξέλλες για να μου μιλήσετε για ομορφιά και ρομαντισμό? Είναι βέβαια πολύ διαφορετικό μέρος από τη Βερόνα. Ούτε για μια στιγμή δεν θέλω να πω ότι... Αγαπητή μου Miss Warren, εγώ έχω... Φρανκ, συμβαίνει τίποτα? Βρίσκει τον ενθουσιασμό σου επιπόλαιο, Πράντι. Η Βιβί έχει πάντα πολύ σοβαρές παρορμήσεις. Πάψε, Φρανκ, μη λες ανοησίες. Το λες αυτό καλή συμπεριφορά, Πρέντ? Να τον πάρω να φύγουμε, Miss Warren. Είμαι βέβαιος ότι σας ανησυχήσαμε στη δουλειά σας. Όχι. Καθίστε. Δεν είμαι ακόμη έτοιμη να ξαναπιάσω τη δουλειά μου. Νομίζετε και οι δυο σας πως έπαθα νευρική κρίση? Καθόλου. Υπάρχουν όμως δύο θέματα που δεν θέλω να τα θίγουμε αν δεν έχετε αντίρρηση. Το ένα από αυτά, Φρανκ, είναι το νεανικό ερωτικό όνειρο με οποιοδήποτε σχήμα και μορφή. Το άλλο, κύριε Πρέντ, είναι το ρομάντζο και η ομορφιά της ζωής. Ειδικότερα στο παράδειγμα της ευθυμίας των Βρυξελών. Υπάρχει κάποια ποιητική απόχρωση επάνω σου σήμερα, Βιβ. Πως τώρα σου λείπε? Αγαπητέ μου Φρανκ, δεν είσαι λιγάκι αντιπαθητικός? Όχι. Μου κάνει καλό. Με εμποδίζει από το να γίνομαι αισθηματική. Γιατί κάποτε υπήρξα για μια στιγμή στη ζωή μου αισθηματική. Ωραία αισθηματική. Με το σελινόφωτο. Και τώρα... Σε παρακαλώ, Βιβ, πρόσεξε μην προδοθείς.
Νομίζεις πως ο κύριος Πρέντ δεν ξέρει όλα τα σχετικά με τη μητέρα μου? Καλύτερα να μου τα είχατε πει εκείνο το πρωί, κύριε Πρέντ. Για να πούμε την αλήθεια, είσαστε πολύ παλιάς μόδας στις λεπτότητές σας. Εσείς ασφαλώς είσαστε κάπως παλιάς μόδας στις προκαταλήψεις σας, Miss Warren. Μιλώντας σαν καλλιτέχνης και πιστεύοντας ότι οι πιο στενές και ιδιαίτερες ανθρώπινες σχέσεις είναι πολύ πιο έξω και πιο πάνω από την περιοχή του νόμου, νιώθω την υποχρέωση να σας πω ότι, αν και ξέρω πως η μητέρα σας είναι μια ανήπαντρη γυναίκα, δεν τη σέβομαι λιγότερο για αυτό το λόγο. Τη σέβομαι περισσότερο. Ωραία, ωραία. Αυτό είναι όλο και όλο που ξέρετε? Αυτό είναι όλο, βέβαια. Τότε κανείς από τους δυο σας δεν ξέρει τίποτα. Εκείνα που υποθέτετε είναι η ίδια η αθωότητα, αν παραβληθούν με την αλήθεια. Ελπίζω πως όχι. Ελπίζω πως όχι, Miss Warren. Αν υπάρχει κάτι χειρότερο, θέλω να πω κάτι άλλο, είσαστε βέβαιοι πως έχετε το δικαίωμα να μου το πείτε, Miss Warren? Είμαι βέβαιη πως αν είχα το θάρρος, θα ξόδευα την υπόλοιπη ζωή μου λέγοντάς το σε όλο τον κόσμο, χαράζοντάς το και τυπώνοντάς το μέσα τους, ώστε να νιώσουν το μερίδιο που έχουν στο έσχος και στη φρίκη του, όπως εγώ νιώθω το δικό μου μερίδιο. Για τίποτα δεν αισθάνομαι τόση περιφρόνηση όσο για αυτή την κακοήθη κοινωνική σύμβαση που προστατεύει αυτά τα πράγματα, εμποδίζοντας μια γυναίκα να τα αναφέρει. Και ωστόσο δεν μπορώ να σας το πω. Μη σηκώνεσαι, Βιβί, αν δεν αισθάνεσαι τις δυνάμεις σου, με την ησυχία σου. Θα γυρίσω αμέσως. Μια στιγμή μόνο. Τι καταπληκτική αποκάλυψη. Μ' απογοήτευσε πάρα πολύ ο Κρόφτς πραγματικά. Εμένα καθόλου. Νομίζω πως φανέρωσε επιτέλους ολοκάθαρα τον πραγματικό του εαυτό. Αλλά τι κατακέφαλο για μένα, Πράντι. Δεν μπορώ πια να την παντρευτώ. Φρανκ, επίτρεψέ μου να σου πω, Φρανκ Γκάρντνερ, ότι αν την εγκαταλείψεις τώρα, θα φερθείς πολύ ελεεινά. Τον καλό μου το γέρο Πράντι, πάντα υποτικός. Αλλά κάνεις λάθος. Δεν πρόκειται για την ηθική άποψη του ζητήματος. Για τη χρηματική πρόκειται. Δεν μπορώ βέβαια να επιτρέψω τώρα στον εαυτό μου να αγγίξει τα λεφτά της γριάς. Και γι' αυτό λογάριαζες να παντρευτείς. Μα γιατί άλλο? Εγώ δεν έχω καθόλου χρήματα, ούτε και καμιά πιθανότητα να αποκτήσω. Αν παντρευόμουν τώρα τη Βιβί, θα ήταν υποχρεωμένη να με συντηρεί. Και θα της κόστιζα πιο πολλά από όσα αξίζω. Μα είμαι βέβαιος πως ένας έξυπνος, τετραπέρατος άνθρωπος σαν και σένα μπορεί να κάνει κάτι χρησιμοποιώντας το μυαλό του. Όχι, αγαπητέ μου Πράντι. Ακόμα κι αν οι αδερφές μου παντρευτούν εκατομμυριούχους και ο γέρος μου πεθάνει χωρίς να τους αφήσει δεκάρα, πάλι θα έχω μόνο 400 λίρες το χρόνο. Αλλά όσο είναι στο χέρι μου, η Βιβί δεν θα ζήσει με τέτοιο μικρό επίδομα. Αποτραβιέμαι με πολύ χάρη και αφήνω το πεδίο ελεύθερο στη χρυσή νεολαία της Αγγλίας. Αυτό λοιπόν κανονίστηκε. Δεν πρόκειται να τη στεναχωρήσω για αυτό το ζήτημα. Θα τη στείλω απλώς ένα σημειωματάκι άμα φύγουμε. Εκείνη θα καταλάβει. Είσαι καλό παιδί, Φρανκ. Σου ζητώ συγγνώμη με όλη μου την καρδιά. Αλλά δεν θα την ξαναδείς ποτέ. Να μην την ξαναδώ ποτέ. Μπα σε καλό σου, λογικέψου. Θα έρχομαι όσο μπορώ πιο συχνά και θα είμαι αδελφός της. Ποιος να είναι? Κάνεις τον κόπο να ανοίξεις την πόρτα? Σωστά. Αγαπητή μου Κίτη. Έλα, πέρασε μέσα. Πώς? Εσύ εδώ, Φρανκ? Εδώ και εγωιτευμένος που σας βλέπω. Έρχεστε σαν ανοιξιάτικη πνοή. Άφησε τις ανοησίες σου. Πού είναι η Βιβί? Πήγε για λίγο στο δωμάτιό της. Τι λες, Πράντι? Δεν θα θελήσει να με δει? Μη στενοχωριέσαι, αγαπητή μου Κίτη. Γιατί να μη σε δει? Κύριε Φρανκ, μήπως σας είπε τίποτα εσάς? Αν περιμένετε ώσπου να έρθει. Και γιατί να μην περιμένω? Κυρία Γουόρεν, θα με λυπούσε στα αλήθεια πάρα πολύ να σας κάνω να πονέσετε χωρίς λόγο. Νομίζω όμως ότι θα ήταν ίσως προτιμότερο να μην περιμένετε. Είναι γεγονός ότι... Πολύ αργά έρχεται. Μην της πείτε πως έκλαιγα. Καλώς την είναι. Σε βρίσκω επιτέλους, χρυσούλη μου. Χαίρομαι που ήρθες. Θέλω να σου μιλήσω. Νομίζω, Φρανκ, πως έλεγες ότι ετοιμαζόσουν να φύγεις. Κύριε Πρέντ, πάρτε παρακαλώ το Φρανκ μαζί σας. Κάθισε, μητέρα. Έλα, Φρανκ. Αντίο, Μις Βιβί. Αντίο και καλό ταξίδι. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Το ελπίζω. Χαίρετε, κυρία Γουόρεν. Θα ήταν καλύτερα να είχατε ακούσει τη συμβουλή μου. Bye bye, Viv. Bye bye. Αντίο. Αντίο, κύριε. Αντίο.
Λοιπόν, Βιβί, γιατί έφυγες έτσι, χωρίς να μου πεις ούτε λέξη? Πώς μπόρεσες και έκαμες τέτοιο πράγμα? Και του καημένου του Τζόρτζ τι του έκαμες? Του ζήτησε να έρθει μαζί μου, αλλά ξέφυγε. Κατάλαβα πως σε φοβόταν. Φαντάσου, δεν ήθελε να έρθω ούτε εγώ. Λες κι εγώ θα σε φοβόμουν, παιδί μου. Του είπα βέβαια ότι όλα ήσαν ξεκαθαρισμένα και εντάξει ανάμεσα στις δυο μας και πως οι σχέσεις μας είναι όσο παίρνει καλύτερες. Βιβί, τι θα πει αυτό? Αυτός ο φάκελος, για κοίτα. Το έλαβα σήμερα το πρωί από την τράπεζα. Είναι το μηνιαίο μου επίδομα. Μου το έστειλαν εδώ και λίγες μέρες, όπως συνήθως. Κι εγώ απλώς τους το έστειλα πίσω. Να ξαναπιστώσουν με αυτό το λογαριασμό σου και τους παρακάλεσα να σου στείλουν την απόδειξη της καταθέσεως. Από εδώ και μπρος θα συντηρούμε μόνοι μου. Μήπως δεν σου φτάναν? Γιατί δεν μου το έλεγες? Θα το διπλασιάσω, το είχα σκοπό να το διπλασιάσω. Πες μου μόνο πόσα χρειάζεσαι. Ξέρεις πολύ καλά ότι το ποσό δεν έχει καμιά σχέση με την απόφασή μου. Από τώρα και μπρος θα ακολουθήσω το δικό μου το δρόμο. Με τις δικές μου τις επιχειρήσεις και ανάμεσα στους δικούς μου τους φίλους. Και εσύ με τους δικούς σου. Αντίο. Αντίο? Ναι, αντίο. Έλα, ας μην κάνουμε μια ανώφελη σκηνή. Καταλαβαίνεις πολύ καλά. Ο Σερ Τζόρτζ Κρόφτς μου είπε την όλη υπόθεση. Το γεροβλάκα. Σωστά τον είπες. Του άξιζε να του κόψει κανείς τη γλώσσα. Νόμιζα πως όλα αυτά είχαν πάρει τέλος. Είχες πει πως δεν έδινε σημασία. Με συγχωρείς. Δίνω σημασία. Μα σου εξήγησα. Μου εξήγησες πώς έγινε. Δεν μου είπες ότι εξακολουθεί ακόμα? Βιβί, ξέρεις πόσο πλούσια είμαι? Δεν αμφιβάλλω πως είσαι πλούσια. Δεν ξέρεις όμως και τι θα πει αυτό. Είσαι πολύ νέα. Θα πει καινούριο φουστάνι κάθε μέρα. Θα πει θέατρο και χορό κάθε βράδυ. Θα πει να έχεις τους πιο διαλεκτούς κυρίους όλης της Ευρώπης στα πόδια σου. Θα πει ένα ωραίο σπίτι με ένα σωρό υπηρέτες. Θα πει τα εκλεκτότερα φαγητά και ποτά. Θα πει κάθε τι που σου αρέσει, κάθε τι που επιθυμείς, κάθε τι που μπορείς να βάλεις με το νου σου. Και εδώ τι είσαι? Τίποτα άλλο από μια σκλάβα που παλεύει και κοπιάζει από το πρωί ως το βράδυ για να κερδίσει μια μίζερη ζωή και 2 φτηνά φουστάνια το χρόνο. Για συλλογήσου το. Ξέρω τι πράγμα είναι οι νέες κοπέλες. Για καλό σκέψου το. Ώστε έτσι γίνεται, Θα τα έχεις πει όλα αυτά σε πολλές γυναίκες, μητέρα. Τι κακό σου ζητάω να κάνεις. Άκουσέ με, Βιβί. Δεν καταλαβαίνεις. Σου τα έχουν μάθει στραβά τα πράγματα. Δεν ξέρεις τι είναι πραγματικά ο κόσμος. Μου τα έχουν μάθει στραβά. Τι θες να πεις? Θέλω να πω πως πετάς όλη σου την καλή τύχη για το τίποτα. Νομίζεις πως οι άνθρωποι είναι αυτό που καμώνονται πως είναι? Πως τα πράγματα είναι στα αλήθεια έτσι που σου μάθαν στο σχολείο και στο κολέγιο? Να τα πιστεύεις σωστά και καλά. Αλλά δεν είναι. Όλα αυτά είναι ένα σκέτο μασκάρεμα για να κρατεί ήσυχο το φοβιτσιάρι, το συνηθισμένο στη σκλαβιά κοσμάκι. Βιβί, οι τρανοί, οι έξυπνοι, εκείνοι που κυβερνάνε, όλοι το ξέρουν. Κάνουν όπως κάνω εγώ και έχουν την ίδια γνώμη με μένα. Γνωρίζω ένα σωρό από αυτούς. Τους γνωρίζω τόσο που μπορώ να τους μιλήσω, να σε συστήσω σε αυτούς, να τους κάνω να γίνουν φίλοι μαζί σου. Δεν θέλω να πω τίποτα κακό. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνεις. Το κεφάλι σου είναι γεμάτο από στραβές ιδέες για μένα. Εκείνοι που σε δίδαξαν, τι ξέρουν για τη ζωή ή για ανθρώπους σαν εμένα? Δεν το βλέπεις πως με το να μου γυρίζεις την πλάτη κόβεις μόνη σου το λαιμό σου και κομματιάζεις και τη δική μου την καρδιά? Μητέρα, σαν ακούω τα λόγια του Κρόφτς για τη ζωή. Όλα αυτά τα άκουσα από τον ίδιο εκείνη την ημέρα στο σπίτι του Γκάρντερ. Μήπως φαντάζεσαι πως θέλω να σου επιβάλλω εκείνο τον ξεγραμμένο γεροβλάκα? Όχι, όχι, Βιβί, στορκίζομαι, όχι. Κι αν το ήθελες δεν θα είχε σημασία. Δεν θα το πετύχαινες. Μητέρα, δεν ξέρεις καθόλου τι είδους άνθρωπος είμαι. Δεν κατακρίνω τον Κρόφτς περισσότερο από όποιον άλλον χοντράνθρωπο της σειράς του. Για να πω την αλήθεια, μάλλον τον θαυμάζω, γιατί είναι αρκετά αποφασιστικός ώστε να απολαμβάνει τη ζωή με το δικό του τον τρόπο
και να κερδίζει ένα σωρό χρήματα αντί να κάνει τη συνηθισμένη ζωή του συναφιού του. Και ξέρω πολύ καλά ότι αν βρισκόμουν στις ίδιες περιστάσεις που βρέθηκε η θεία μου η Λίζ, θα είχα κάνει ακριβώς ό,τι έκαμε και εκείνη. Ξέρω πολύ καλά, και χωρίς να μου πεις ούτε λέξη γι' αυτό, ότι η ηθική της μόδας είναι όλο προσποίηση και ότι αν έπαιρνα τα λεφτά σου και αφιέρωνα το υπόλοιπο της ζωής μου στο να τα ξοδεύω σύμφωνα με τη μόδα, θα μπορούσα να είμαι τόσο ανάξια και διεφθαρμένη όσο η πιο ανόητη γυναίκα. Αλλά δεν θέλω να είμαι ανάξια. Δεν θα μου ήταν ευχάριστο να πηγαίνω αμαξάδα στο πάρκο για να δείχνω το αμάξι μου, ούτε να πλήττω στην όπερα για να δείχνω ολόκληρη βιτρίνα από διαμάντια. Περίμενε μια στιγμή, δεν τέλειωσα. Πες μου, γιατί συνεχίζεις τις επιχειρήσεις σου τώρα που είσαι ανεξάρτητη? Μου είπες πως η αδερφή σου τα παράτησε όλα. Γιατί δεν κάνεις κι εσύ το ίδιο? Εμένα μου χρειάζεται να δουλεύω και να ανάβουν τα αίματά μου. Αλλιώς θα τρελαθώ από μελαγχολία. Και τι άλλο μπορώ να κάνω? Αυτή η ζωή μου πηγαίνει. Είμαι φτιαγμένη για αυτήν και για τίποτα άλλο. Αν δεν την έκανα εγώ αυτή τη δουλειά, θα την έκανε κάποιος άλλος. Δεν κάνω λοιπόν στα αλήθεια κανένα κακό. Και ύστερα φέρνει και λεφτά. Και μ' αρέσει να βγάζω λεφτά. Τον Γκρόφς θα τον κρατήσω μακριά. Δεν θα σου δίνω και μεγάλη ενόχληση. Πρέπει, βλέπεις, να τρέχω αδιάκοπα από το ένα μέρος στο άλλο. Και άμα πεθάνω, θα γλιτώσεις από μένα για πάντα. Όχι. Είμαι κόρη της μάνας μου. Σου μοιάζω. Μου χρειάζεται να δουλεύω και να βγάζω λεπτά πιο πολλά από όσα ξοδεύω. Αλλά η δική μου η δουλειά δεν είναι σαν τη δική σου. Και ο δρόμος μου δεν είναι ο δικός σου ο δρόμος. Πρέπει να χωρίσουμε. Δεν θα κάνει μεγάλη διαφορά για μας. Αντί να ανταμώνουμε για μερικούς μήνες, ίσως μέσα σε 20 χρόνια, δεν θα ανταμώσουμε ποτέ. Αυτό είναι όλο. Βιβί, λογάριαζα να μένω πιο πολύ μαζί σου. Αλήθεια σου λέω. Τι κοινό έχουμε εμείς οι δυο που θα μπορούσε να μας κάνει ευτυχισμένες μαζί? Είμαστε μάνα και θυγατέρα. Θέλω τη θυγατέρα μου. Έχω δικαιώματα πάνω σου. Ποιος θα νοιαστεί για μένα άμα γεράσω? Ένα σωρό κορίτσια μ' αγάπησαν σαν θυγατέρες και έκλαιγαν την ώρα που μ' άφηναν. Αλλά τις άφησα όλες να φύγουν γιατί είχα την απαντοχή μου σε σένα. Έμεινα μονάχη για χάρη σου. Δεν έχεις το δικαίωμα να γυρίσεις κατά πάνω μου τώρα και να αρνηθείς να κάνεις το χρέος σου σαν θυγατέρας. Το χρέος μου σαν θυγατέρας? Το περίμενα πως θα φτάναμε εκεί. Σου λέω λοιπόν μια για πάντα, μητέρα. Εσύ χρειάζεσαι μια κόρη και ο Φρανκ χρειάζεται μια γυναίκα. Εγώ δεν χρειάζομαι ούτε μητέρα ούτε άντρα. Τον Φρανκ τον έστειλα από εκεί που ήρθε χωρίς να λυπηθώ ούτε εκείνον ούτε τον εαυτό μου. Μήπως νομίζεις πως θα λυπηθώ εσένα? Πάει καλά. Κράτησε τον εαυτό σου για τον εαυτό σου. Εγώ δεν σε χρειάζομαι. Όμως άκουσε τούτο. Σου το ορκίζομαι στο Θεό που είναι ψηλά. Ξέρεις τι θα σε έκανα αν ήσουν σήμερα το μωρό που ήσουν άλλοτε? Ίσως να με έπνιγες με τα χέρια. Όχι. Θα σ' ανάτρεφα έτσι που θα γινώσουν μια αληθινή θυγατέρα για μένα. Και όχι αυτό που είσαι τώρα, με την περηφάνεια και τις προλήψεις σου και με τη μόρφωση του κολεγίου που την έκλεψες από μένα. Μάλιστα την έκλεψες. Αρνείς το αν μπορείς. Τι άλλο παρακλεψιά είναι αυτό που κάνεις? Θα σ' ανάτρεφα μέσα στο ίδιο μου το σπίτι. Αυτό θα έκανα. Σε ένα από τα σπίτια σου. Άκου την πως φτύνει πάνω στα γκρίζα μαλλιά της μάνας της. Να δώσει ο Θεός να ζήσεις, να αποκτήσεις δική σου θυγατέρα και να τη δεις να σε ξεσκίζει και να σε ποδοπατάει όπως με ποδοπάτησες εσύ. Και θα το πάθεις αυτό, θα το πάθεις. Καμιά γυναίκα που την καταράστηκε η μάνα της δεν είχε καλή τύχη. Δεν αφήνεις τα μεγάλα λόγια, μητέρα. Το μόνο τους αποτέλεσμα είναι να με κάνουν πιο σκληρή. Έλα. Πιστεύω πως θα είμαι η μοναδική κοπέλα από όσες είχες στην εξουσία σου που τις έκαμες καλό. Μην το χαλάς αυτό τώρα. Ναι, ο Θεός να με συγχωρέσει, είναι αλήθεια. Και είσαι η μόνη που γύρισες να με χτυπήσεις. Τι αδικία, τι αδικία. Τι αδικία. Πάντα μου ήθελα να είμαι μια καλή γυναίκα.
Δοκίμασα να κάνω μια τίμια δουλειά και κακοπάθησα σαν σκλάβα, ώσπου καταράστηκα τη μέρα που πρωτάκουσα να λένε για τίμια δουλειά. Ήμουν μια καλή μάνα. Και επειδή έκανα την κόρη μου μια καλή γυναίκα, εκείνη με αποδιώχνει σαν να ήμουν λεπρή. Αν ήμουν στη θέση σου, μητέρα, ίσως να είχα κάνει ό,τι έκαμες εσύ. Αλλά δεν θα ζούσα μια ζωή και θα πίστευα σε μιαν άλλη. Στο βάθος σου είσαι μια γυναίκα που ζει σύμφωνα με την κοινωνική σύμβαση. Γι' αυτό σου λέω τώρα αντίο. Έχω δίκιο. Δεν έχω. Έχεις δίκιο που πετάς πέρα όλο μου το χρήμα? Όχι. Έχω δίκιο που χωρίζω από σένα. Αν δεν το έκανα θα ήμουν ανόητη, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Αν το πάρεις έτσι, πρέπει να έχεις δίκιο. Αλλά ο Θεός να βάλει το χέρι του αν βαλθεί όλος ο κόσμος να κάνει το σωστό. Και τώρα καλύτερα να πηγαίνω παρά να μένω εκεί που δεν με θέλουν. Δεν θα μου δώσεις το χέρι σου? Όχι. Ευχαριστώ. Αντίο.